Λοιπόν, άλλο ένα επεισόδιο πάλι εδώ πέρα στο Sweet Benji's Podcast. Να το θυμάστε αυτό το όνομα, γιατί αυτό το podcast μια μέρα θα γίνει μεγάλο. Δεν ξέρω τι λέω, προσπαθώ να τραβήξω την προσοχή από τα πρώτα λεπτά. Λοιπόν, καλεσμένος μαζί μας ο Θεόδωρος Θεοδόρου. Όπως αν θυμάστε είχαμε κάνει ένα επεισόδιο μαζί του. Όσοι δεν το έχετε δει, προλαβαίνετε να πάτε να το τσεκάρετε και μετά ξανά ελάτε πίσω εδώ πέρα. Θα μιλήσουμε για ένα ωραίο θέμα που δεν συζητιέται αρκετά εκεί πέρα έξω, αλλά θα κρατήσω τις λεπτομέρειες για το επεισόδιο, δεν θα πω κάτι παραπάνω. Οπότε πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε το επεισόδιο, γιατί ξέρετε εγώ δεν μπορώ με τα intro και αυτά, τα συγχαίρομαι. Οπότε πάμε κατευθείαν στο πιάτο, στο κυρίως πιάτο. Γεια σου Δημήτρη, ευχαριστώ γιατί... Τι γίνεται? Πολύ καλά, εσύ? Καλά, μια χαρά. Λοιπόν, είσαι νομίζω από τους λίγους που έχεις ξανά έρθει δεύτερη φορά στο podcast. Τιμή μου. Ναι, όντως. Πώς σου είχε φανεί το πρώτο επεισόδιο, και μετά που τα άκουσες ή οτιδήποτε, τι εμπειρία έχεις? Καταπληκτικό. Γιατί να σου πω την αλήθεια, αυτό που ενώ πριν το podcast που κάναμε, πριν το επεισόδιο, δεν ήμουνα και πολύ καταρτισμένος για τον τρόπο που βγαίνουν τα θέματα προς τα έξω, τέλος πάντων. Απλά αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση είναι ότι μέσω των podcast που κάνετε εδώ στο Sweet Benji's δίνετε πολύ ωραία informations, valuable informations για τον trader, για τον investor, για αυτόν που θέλει να ασχοληθεί τέλος πάντων με κάποια είδη επένδυσης, επειδή έχω ακούσει και άλλα podcast που κάνεις. Γενικά τα informations που βγαίνουν από αυτό το podcast, για μένα, γνώστης και άλλων podcast, είναι από τα top. Γι' αυτό έτσι με εξήδαρε ξανά το γεγονός να ξανακάνουμε ακόμη ένα επεισόδιο, και συγκεκριμένα για να πούμε πράγματα τα οποία ναι, δεν βγαίνουν προς τα έξω, όχι γιατί είναι μυστικοπαθείς, απλά για να βγουν προς τα έξω αυτά τα συγκεκριμένα για trading, πρέπει να είναι ο άλλος σε πάρα πολύ βάθος με το trading, πρέπει να είναι παθόν δεινοπαθόν πριν ανεδειχθεί και πρέπει να έχει περάσει από διάφορα στάδια μέσα στο industry. Αυτό είναι το κλειδί. Το κλειδί είναι αυτό. Κοίταξε, σε άφησα να μιλήσει, έτσι, μου άρεσε έτσι, για να πούμε καλά λόγια για το podcast, έτσι, μ' άρεσε. Ναι. Σ' άρεσε να πεις μόνος σου, έτσι, δεν σε έχω δώσει κάποιο script. Τίποτα. Ωραία, χαίρομαι που σ' άρεσε. Κοίταξε, νομίζω ο πρώτος στόχος μου στο podcast είναι να αρέσουν σε μένα τα επεισόδια, είναι αυτά που θα άκουγα εγώ ή που θα ήθελα να ακούω κτλ. Και κατά δεύτερον είναι να έχει μια σωστή πληροφορία και έτσι μια δομή. Ναι. Και νομίζω το τρίτο είναι να βγαίνει με φιλική κουβέντα προς τα έξω. Αυτά είναι τα τρία χαρακτηριστικά που εγώ έχω στόχο, ας πούμε, για το podcast. Ακριβώς. Και τα συμμερίζομαι και εγώ μαζί σου προσωπικά σαν ακροατής, γιατί ξέρεις, είναι και δύσκολο. Βασικά πρέπει να είναι ενδιαφέρον το θέμα, η συζήτηση, για να κάτσει ο άλλος και εγώ και εσύ και οι ακροατές να ακούσουμε, ας πούμε, ένα podcast. Ναι. Έτσι, πρέπει να υπάρχει και για ποιο λόγο να το κάνουμε. Γι' αυτό μου άρεσε εμένα ότι εσείς εδώ πέρα, παιδιά, θαυμάζω την προσπάθειά σας ειλικρινά, γιατί αυτό που βγαίνει προς τα έξω είναι χρήσιμο. Και δεν το λέω γιατί είσαι μπροστά, ας πούμε, ή γιατί, ξέρω εγώ, οποιοδήποτε podcast έβγαζε αυτά που βγάζεις εσύ, θα ήταν το ίδιο, είναι χρήσιμο. Έχω δει που έχεις ποστάρει και σχόλια σε άλλα βίντεο και εκτιμώ και τα σχόλια κτλ. Ναι. Και εσείς που μας ακούτε, επειδή εκτιμώ τα σχόλια όπως ακούσατε, μπορείτε να κάνετε ένα like, subscribe και ένα σχόλιο κάτω από το επεισόδιο, για να έχουμε μια μορφή επικοινωνίας, και βάζοντας και τα YouTubeικά εδώ πέρα με συζήτηση και περνώντας τα έτσι ύπουλα από κάτω. Πάμε να συνεχίσουμε.
Θέλω να μου πεις καταρχήν πώς το λένε, τι τίτλο θα έβαζες σε αυτό το θέμα. Σε αυτό το επεισόδιο βασικά, όχι σε αυτό το θέμα. Μου άρεσε το τίτλος που είχες δώσει στο chat. Ναι, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς τι γράψαμε εκεί πέρα. Είναι το trading από τη μεριά του broker. Μπράβο. Ναι. Αυτό είναι. Και αυτό θα μπει και σαν τίτλος, έτσι. Μ' άρεσε. Οκ. Καταρχήν να διευκρινίσουμε, δεν είμαι broker, δεν δουλεύω σε broker, δεν συνεργάζομαι με broker, δεν είμαι affiliate σε κανένα broker. Όχι γιατί έχω κάτι με τους broker, για όνομα του Θεού. Απλά η φιλοσοφία της δραστηριότητας μου είναι καθαρά και μόνο trading education και service providing για prop firms, για brokers, για hedge funds, για individual traders, για group of traders. Και κυρίως, ας πούμε, μ' αρέσουν πάρα πολύ τα prop firms, πάρα πολύ. Και απλά τώρα συζήτηση πιάνουμε, γιατί ξέρεις και πολύ, είναι ενδιαφέρον για τον trader να ασχολείται με ένα prop firm αν δεν έχει τα χρήματα να κάνει ένα well-funded account, ιδίως ξέρεις, για CFD's product. Φτάνει να αντιληφθεί ο trader το business πώς είναι δομημένο, τα rules όπως τα έχουν στα challenges, τα prop firms, που όταν τα αντιληφθεί κάνει έτσι μια διαδικασία με λίγο να παίξει λίγο με τα νούμερα και να καταλάβει το structure του business, του prop firm, όχι σε θέμα διοίκησης, απλά σε θέμα challenges. Εκεί είμαι σίγουρος ότι μπορεί με μια καλή στρατηγική και ένα σωστό attitude, trading attitude, ένας trader να έχει τα αποτελέσματα που θέλει να έχει, να είναι, πώς το λένε, successful. Τώρα ήταν αυτό κάτι, ξέρεις, έτσι, επειδή είναι επίκαιρο το prop firm trading. Ναι. Όχι, μια χαρά τα λες. Γενικότερα, η βιομηχανία είναι έτσι λίγο, πώς το λένε, έχει σοβαρούς παίχτες και έχει και πολλούς μη σοβαρούς παίχτες. Η πλειοψηφία δεν είναι σοβαροί παίχτες. Ναι. Γενικότερα βλέπω και στο εξωτερικό παίζει αυτό, όχι μόνο στην Ελλάδα. Αυτό, ας πούμε, όλο που έχει γίνει με την FTMO, ας πούμε, για παράδειγμα. Ναι. Τέτοιου είδους εταιρείες έχουν υπάρξει πολλές. Δεν λέω αν αυτή είναι καλή ή κακή. Σωστό. Δεν κρίνουμε καμιά εταιρεία. Όχι, κάνουν ότι είναι εταιρεία όπως όλες οι υπόλοιπες. Απλά θέλω να προσεγγίσω και να σταθώ σε ένα άλλο πράγμα. Ναι. Πάρα πολλοί, κυρίως educators εκεί πέρα έξω και από το εξωτερικό και από την Ελλάδα, εστιάζουν στο να βάλουν κάποιον trader να περάσει το challenge που έχουν στην αρχή. Ναι. Και μένουν απλά εκεί πέρα. Θα λες και είναι κατόρθωμα. Είναι πώς γίνονται στην Ελλάδα κάποτε με τα φροντιστήρια και πέρασε το lower και ας μην ξέρει αγγλικά και το πήρες και όλοι αυτός ήταν ο στόχος. Κυνηγάμε γενικότερα το χαρτί και δεν κυνηγάμε το long term. Αυτό είναι το πρόβλημά μου εμένα. Γιατί, για παράδειγμα, αν περάσεις το challenge, δεν σημαίνει ότι θα μείνεις με την εταιρεία. Δεν σημαίνει τίποτα, δεν σημαίνει καν ότι έχεις skills, έτσι. Μπορεί ένα μήνα, 2-3 μήνες να ήσουν τέρμα τυχερός. Μπορεί η στρατηγική που επέλεξες να ακολουθήσεις να ήταν super τέλεια και να έκατσε πολύ καλά στις συνθήκες της αγοράς εκείνη τη στιγμή, αλλά μετά από 5 μήνες να μην κάνεις τίποτα. Ναι. Αυτό είναι το τρομακτικό που δημιουργεί αυτή η βιομηχανία. Είναι η νοοτροπία που έχει ο κόσμος, όχι οι εταιρείες καθεαυτές. Γιατί δεν κάνουν κάτι. Έτσι σου λένε: παίρνω το challenge για να δούμε ότι είσαι ικανός να κάνεις trading την αγορά, και μετά θεωρητικά έλα πάρε τα χρήματά μας, ξέρω εγώ, να κάνεις trading, ας πούμε, για να μοιραστούμε τα κέρδη. Ουσιαστικά αυτό σου λέει. Είναι τραγικό. Αλήθεια, είναι τραγικό αυτό, γιατί και ας πούμε τώρα που το συναφέρνεις, ξέρεις πόσα Instagram accounts βλέπω που να γράφουν πάνω τάδε prop firm challenger passing. Δηλαδή πέρασα το challenge. Ή ξέρω εγώ, όταν μπαίνουμε λίγο στο YouTube να κοιτάξουμε για βίντεο και τα λοιπά, όλοι αυτοί οι traders δεν έχουν ένα losing trade, ρε φίλε. Τι γίνεται? Μόνο εγώ έχω losing trades, ας πούμε. Να κάτσω να σου πω από το πρωί μέχρι τη νύχτα losing trades. Όμως
προσωπικά, ας πούμε, ξέρω ότι τα losing trades είναι παραπάνω, γιατί το winning ratio είναι μεγάλο, είναι large. Όμως, στο τέλος του χρόνου, εντάξει, δεν θα βγάλω, ξέρω εγώ, 300% κέρδος, 400% κέρδος, ξέρω εγώ, 500, όπως βλέπεις κάτι αστρονομικά και τέτοια. Ναι. Εντάξει, είμαι πάντα πάνω. Τώρα, ναι, είναι το long term. Τι να... και πάλι, τα ποσά είναι και ανάλογα και δυσανάλογα. Ας πούμε, αν πάρουμε την αναλογική πλευρά, είναι ανάλογα του trading style και του trading character που έχει ο κάθε traders. Δηλαδή, ο χαρακτήρας μου εμένα, η αντίληψη μου και τα πιστεύω μου για το trading και για τα χρήματα γενικά, ίσως να μου επιτρέπουν να ρισκάρω μόνο μέχρι το συγκεκριμένο σημείο, για παράδειγμα, μέχρι το συγκεκριμένο lot size, ή έχει άλλους trader που αν βλέπουν, ξέρω εγώ, ένα κέρδος τετραψήφιο, πενταψήφιο, για παράδειγμα, να νιώθουν άβολα και να μην ξέρουν πώς να το χειριστούν και μετά να πηγαίνουν να τα χάνουν όλα, γιατί μέσα τους δεν πιστεύουν ότι είτε αξίζουν να έχουν αυτά τα χρήματα ή είτε ότι δικαιούνται αυτά τα χρήματα. Έχει άλλους trader που πιστεύουν και ότι είναι αμαρτία να έχεις πολλά χρήματα. Δηλαδή αυτά τα πράγματα σου βγαίνουν στην πορεία στο trading. Πολλοί νομίζουν... σαμποτάζ, όπως σε όλα τα σημεία. Πολλοί νομίζουν ότι ξέρεις, ξεκινάμε το trading, μαθαίνουμε μια στρατηγική, πάμε έξω και μετά έρχονται όλα άνω κάτω. Δηλαδή σου βγάζει, με συγχωρείς, τα εντόστια. Στα βγάζει όλα από κάτω προς τα πάνω. Σε γυρνάει ανάποδα μέχρι να καταλάβεις ότι υπάρχουν συγκεκριμένα στάδια τα οποία πρέπει να περάσεις και ο καθένας τα περνά με διαφορετικό τρόπο. Κάποιοι απλά δεν συνεχίζουν να είναι στο industry, κάποιοι συνεχίζουν να έχουν success και κάποιοι, ξέρω εγώ, ακόμα προσπαθούν να ανακαλύψουν την πρώτη ύλη. Ναι. Υπάρχουν πολλά, όμως το να ξέρει ο trader πώς ακριβώς είναι στημένο το trading industry, μιλάμε με ωραίο τρόπο πώς είναι στημένο. Ποιος σου δίνει access στο trading, στο ηλεκτρονικό trading. Γιατί τώρα θα πάω έτσι σε, όχι μονόλογο, απλά τώρα θα ξεκινήσω να κάνω, να εξηγώ κάποια πράγματα. Λοιπόν, το trading που ζούμε σήμερα εμείς το 2024 είναι ηλεκτρονικό trading. Δεν είναι το trading που γινόταν στα pits, στα exchanges. Ναι. Λοιπόν, είναι ηλεκτρονική πλατφόρμα. Ξεκινήσαν, ας πούμε, από τις μεγάλες τεράστιες ηλεκτρονικές πλατφόρμες, είναι η MetaQuote, η Meta MT4, MT5, όπως πολλοί τη γνωρίζουν. Οπότε οι τιμές κυρίως που κάνουμε εμείς για το Forex, τέλος πάντων, βγαίνουν από τη Citibank, από την JP Morgan, που αυτές κρατάνε το μεγαλύτερο ποσοστό, τέλος πάντων. Οπότε το να αντιλαμβανόμαστε συνειδητά το πώς είναι δομημένο το business μας βοηθάει να έχουμε μια πιο ξεκάθαρη αντίληψη του πώς μπορούμε να παίξουμε το παιχνίδι από την πλευρά που πρέπει να είναι δομημένο. Δηλαδή, από τη στιγμή που το trading account του Θεόδωρου ή του οποιοδήποτε, του Δημήτρη, του οποιοδήποτε, το trading account του προέρχεται από ένα broker που είναι ο μεσάζοντας μας, σημαίνει ότι υπάρχουν κάποιοι κανόνες με τους οποίους λειτουργεί ένας broker και σου δίνει το access στις τιμές, στις πλατφόρμες. Και μην ξεχνάμε ότι αν θα πάει από τη Citibank και την JP Morgan στην MetaQuote και από τη MetaQuote ίσως σε ένα liquidity provider
και από το liquidity provider σε ένα retail broker και από το retail broker να πάει στο 1234 Θεόδωρος Θεοδόρου, του account του, σημαίνει ότι υπάρχουν 4 business structures που όλοι πρέπει να έχουν τα κέρδη τους, τέλος πάντων, γιατί είναι η δουλειά τους. Έτσι, ζουν οικογένειες από αυτά. Τώρα, πολλοί λένε υπάρχουν εσωτερικά παιχνίδια από τους broker και τα λοιπά. Δεν είμαι εδώ για να αναλύσω το ποιος broker είναι καλός. Εγώ απλά, όπως και στο προηγούμενο επεισόδιο που νομίζω με ρώτησες... Μισό λεπτό. Νομίζω ότι υπάρχουν παιχνίδια και από μεγάλες εταιρείες και από μικρές και γενικότερα. Το θέμα είναι όμως ότι αυτά είναι μια σταγόνα στον ωκεανό. Σπάνια, δεν είναι τόσο συχνά. Μπράβο. Πολύ, και επειδή πρέπει να δίνουμε και σαφείς πληροφορίες στον κόσμο, δεν μου αρέσει, ας πούμε, να υπάρξουν ερωτηματικά μετά το πέρας της εκπομπής για το δεν είπε έτσι ο Θόδωρος ή κάτι άλλο. Πώς. Να το κάνουμε σαφές. Αν ένας broker έχει κάποια license από π.χ. από Αγγλία, ας πούμε, από Αυστραλία, από Καναδά, από Γερμανία, από Αμερική, από χώρες που ξέρουμε ότι το σύστημα τους, δεν θέλω να μπω σε corruption και τα λοιπά, πολλοί πάντα θα υπάρχουν ξέρεις, οι αντιπαραθέσεις. Από κάποια, τέλος πάντων, financial systems, τα οποία ξέρουμε ότι έχουν μια καλή δόμηση από τα οποία προανάφερα. Σίγουρα ένας broker που έχει license σε αυτές τις χώρες θεωρείται αξιόπιστος. Τώρα, αν οι τιμές του, αν τα spreads που δίνει, η διαφορά του ask και του bid και τα commissions και τα τέτοια είναι πιο ακριβά από κάποιον άλλον broker, αυτό είναι στην κρίση του κάθε trader να κάνει να ψάξει πριν ανοίξει account και πριν κάνει deposit. Έχει brokers που σου κάνουν, ας πούμε, νομίζω guarantees μέχρι τις $100,000, ξέρω εγώ, αν ο broker κλείσει, εσύ παίρνεις τα χρήματά σου, ενώ την κατάθεσή σου. Δηλαδή, υπάρχουν και οι δικλείδες ασφαλείας, υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να προσέξει κάποιος. Και επειδή είμαστε στην Κύπρο, να πούμε και τη SISEC, για να μην έρθουμε μετά μας που εμάς μας αναφέρεται. Λοιπόν, θέλω να τονίσω και αυτοί κάνουν καλή δουλειά. Θέλω να τονίσω εδώ πέρα ότι γενικότερα, από ό,τι έχω καταλάβει στη βιομηχανία, είναι ό,τι δίνεις παίρνεις. Γιατί πολλοί ψάχνουν απλά το πιο φθηνό. Το πιο φθηνό όμως δεν είναι πάντα το καλό. Αν πληρώσεις κάτι παραπάνω στον broker ή στον χύψη provider, εταιρεία, οτιδήποτε, έχεις και παραπάνω πράγματα που παίρνεις. Δηλαδή, μπορεί η εταιρεία να είναι πιο σταθερή και να είναι πιο ακριβή. Μπορεί να έχεις καλύτερα tools, μπορεί να έχεις καλύτερα αναλυτές από πίσω, μπορεί να έχεις 1,002 πράγματα τα οποία μπορεί να σου παρέχει, τα οποία δεν σου παρέχουν οι φθηνές πλατφόρμες και οι φθηνοί brokers κλπ. Πολύ σωστό αυτό που λες. Πολύ σωστό. Πολύ σωστό, μ' άρεσε. Τώρα, τι πρέπει να ξέρει ένας trader για το business όσο αφορά τα brokers. Λοιπόν, καταρχήν, και μετά κάποιοι θα ρωτήσουν, καλά, γιατί να ακούσουμε αυτά που λες εσύ, Θόδωρε. Γιατί για αρκετά χρόνια δούλεψα και σαν dealer σε broker, δούλεψα και στο education, δούλεψα σε αρκετά τμήματα τα οποία με βοήθησαν, γιατί εγώ είμαι άτομο που συνέχεια ψάχνομαι, θέλω συνέχεια να γνωρίζω πράγματα, να μαθαίνω πράγματα, και με το ψάξιμο, με την εμπειρία και με την ενασχόληση κατάλαβα σε ένα τεράστιο βαθμό το πώς είναι δομημένο το σύστημα όσον αφορά το πώς δουλεύει η επικοινωνία, για να το ξεκαθαρίσουμε, το πώς δουλεύει, γιατί και κάποιοι φίλοι μου που έχουν brokerage firms ή που δουλεύουν σε brokers, για όνομα του Θεού, να είμαστε ξεκάθαροι, δεν μιλάμε για το πώς δουλεύει ξανά ο broker σαν business, για όνομα του Θεού. Μιλάμε για το πώς είναι η επικοινωνία μεταξύ του trader μέσω trading πλατφόρμας και του broker μέσω trading πλατφόρμας. Δηλαδή, ο trader τι κάνει? Ξέρει ότι θέλει να αγοράσει, για παράδειγμα, το ευρώ-δολάριο στην τιμή του 1,10. Θα λέω στρογγυλούς αριθμούς για να είναι απλό και κατανοητό.
αν αποφασίσει για οποιοδήποτε λόγο ο trader ότι θέλει να αγοράσει στο 1/10 το ευρώ έναντι του δολαρίου και ξέρει ότι πρέπει να βάλει ένα stop loss order για αν κινηθεί η τιμή κάτω από αυτό να τον βγάλει έξω από την αγορά και να ξέρει πόσο θα μειωθεί το balance του λογαριασμού του. Και από την άλλη μεριά, αν κινηθεί προς τα πάνω, να έχει ένα take profit. Δηλαδή το stop loss order και το take profit order είναι αυτό που ξέρουν όλοι οι traders, έτσι. Λοιπόν, ας πούμε ότι το entry είπαμε είναι 1/10, το stop loss είναι, να το πάρουμε τελείως στρογγυλά, είναι στο 1 ευρώ έναντι του δολαρίου και το take profit είναι στο 1,20. Εντάξει. Τι γίνεται? Ο trader στην πλατφόρμα του βλέπει entry εδώ, 1/10, βλέπει SL, stop loss, εδώ, και βλέπει ένα TP, take profit, εδώ. Στον broker όμως, όταν έρθει η εντολή μέσα για να εκτελεστεί το trade, ο broker αυτά που βλέπει είναι buy και sell orders. Δηλαδή το ηλεκτρονικό trading δεν έχει να κάνει με την προσομοίωση και με το physical exchange. Είπαμε, είναι ηλεκτρονικό. Δεν είμαστε στο pit να στεκόμαστε εκεί πέρα και να φωνάζουμε, ξέρεις, πούλα εδώ 100 lot, αγόρασε εδώ 200 lot, πούλα 5 contract size και αγόρασε 15 contract size. Στέλνουμε εντολές ηλεκτρονικά. Άρα, η αγορά κινείται βάσει buy και sell orders. Εντάξει. Εντάξει, όμως αυτό έκανες και στο pit. Δηλαδή, όπως το παράδειγμα που είπες, είναι πούλα εδώ, αγόρασε εκεί. Το ίδιο μεταφράζεται, αλλά σε πρόγραμμα, όχι με φωνή. Ναι. Και υπάρχει όμως ένα misconception, μια έτσι μια misunderstanding, να το πούμε στα ελληνικά. Ναι, έτσι καταλαβαίνει κάποιος κάτι λάθος. Ναι. Συγγνώμη για κάποιες λέξεις στα αγγλικά είναι πιο... Είσαι και εσύ χρησιμοποιείς αγγλικές λέξεις, χρησιμοποιώ και εγώ τα... Ναι. Στην Αυστραλία 10 χρόνια, τα 10 τελευταία χρόνια, όλο και λίγο, τα αγγλικά ήταν ναι, σε πρώτη θέση. Λοιπόν, οπότε τι γίνεται, όταν είσαι στο pit για παράδειγμα και όταν έχεις ας πούμε άλλα 100 άτομα γύρω σου και φωνάζεις εσύ πουλά 100, αγόρας μου εμένα 200, πουλά 100, είναι όπως που να γίνεται ένα physical exchange εκεί πέρα. Έτσι, ο ένας broker έχει 2 traders που αγοράζουν, ο άλλος broker έχει 2 traders που πουλάνε τα ίδια asset και πάει λέγοντας, και ο ένας αγοράζει και πουλά από τον άλλο. Δηλαδή ο ένας broker θεωρεί ότι εδώ είναι πιο ακριβό, ο άλλος θεωρεί ότι εδώ είναι πιο φτηνό και γίνονται αυτές οι ανταλλαγές ας πούμε μεταξύ τους. Okay. Τώρα στο ηλεκτρονικό trading όμως μπαίνουν, όταν ο trader σκέφτεται ότι εγώ είμαι αγοραστής, εγώ είμαι πολιτής, και επειδή, να το ξεκαθαρίσουμε, τώρα πάω ένα βήμα πίσω, για να πάρει κάποιος θέση σε trading exchange το καιρό εκείνο, εντάξει, κάπου διάβαζα, ξέρω εγώ, ότι το 1980 ας πούμε, για να πάρει κάποιος θέση στο pit έπρεπε να δώσει 25 με 30 χιλιάδες αμερικάνικα δολάρια μόνο για entrance. Ναι. Άλλα τα χρήματα που έπρεπε να έχει στο λογαριασμό του για να κάνει actual trading. Μιλάμε... Νομίζω αυτοί που έπαιρναν εκεί πέρα καταρχήν πλήρωναν για τη θέση τους, κόστιζε πάρα πολύ γιατί ήταν πολύ περιορισμένες οι θέσεις. Ναι. Και κατά δεύτερον, αυτοί ήταν οι λεγόμενοι brokers, οι οποίοι μετά είχαν πελάτες, πιο πλούσιους εταιρείες κτλ. Που λέγανε, ωραία, σου δίνω εγώ τα χρήματά μου, αγόρασε εκεί πέρα με το τηλέφωνο. Μπράβο. Ξέρω, επειδή είχε άμεση πρόσβαση στους market makers, έλεγε αγόρασε και πούλα εκεί πέρα στο exchange. Ναι. Ακριβώς. Και υπήρχαν και οι individual traders. Αυτοί ήταν οι brokers. Και στο ίδιο μέρος υπήρχαν και οι traders, οι individuals. Που πηγαίναν εκεί πέρα, που πηγαίναν εκεί πέρα, πληρώναν 25-30 χιλιάδες δολάρια αμερικάνικα για το entrance, για να πάρουν θέση στο pit,
και στεκόντουσαν εκεί οι brokers, οι traders, στεκόντουσαν από ό,τι γνωρίζουμε, από όσα γνωρίζουμε, όλοι μαζί. Τώρα, αν κάπως μου διαφεύγει, ας πούμε, εντάξει. Απλά ήταν το exchange center. Το αντίστοιχο ίσως σήμερα είναι αυτό που μερικοί brokers σου δίνουν, αυτό το direct access, που έχεις κατευθείαν access, ξέρω, στο exchange. Δηλαδή, προσπαθείς πληρώνοντας παραπάνω στον broker σου να έχεις πιο γρήγορη επικοινωνία με το exchange, ας πούμε, κάπως έτσι. Οκ, δεν το πήρα εκεί. Εγώ απλά το παραθέτω ότι αντί κάποιος σήμερα να πληρώνει $30,000 για να έχει μια θέση να κάνει trading, δεν πληρώνει τίποτα και απλά ανοίγει ένα λογαριασμό σε οποιοδήποτε broker θέλει. Άρα, αυτόματα αυτό δίνει access σε όλους μας να κάνουμε trading. Έτσι. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πολλοί θα μπουν, θα δοκιμάσουν, θα κάνουν αυτό που λες στο καμικάζι, ας πούμε, να μπουν μέσα, να βάλουν $1,000 σε ένα λογαριασμό, να ανοίξουν, 5 lots, όσα μπορούν να ανοίξουν, να πάει που θα πάει και, έκανα το profit, έκανα και το post στο Instagram, έκανα έτσι, έκανα άλλο post κτλ. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά, λόγω του ότι είναι ανοιχτό το market. Τώρα, αυτό που θέλω ειλικρινά να εστιαστώ και να καταλάβει ο κόσμος, είναι ότι οι ακροατές μας, είναι ότι το να σκέφτεσαι και να μιλάς σαν εγώ είμαι αγοραστής, είμαι buyer ή είμαι seller, αμέσως βάζεις αμέσως γίνεσαι πιο emotionally attached, γίνεσαι πιο συναισθηματικά συνδεδεμένος με το trading. Σκέψου τώρα να λέμε αγόρασα το ευρώ εδώ πέρα, είμαι αγοραστής εδώ πέρα, η τιμή κινήθηκε εναντίον μου και έχασα. Δηλαδή μόνο οι λέξεις που χρησιμοποιάς και ο τρόπος που τα λες, ή η τιμή κινήθηκε υπέρ μου και κέρδισα, κοίτα, έκανα ας πούμε €500 profit εδώ πέρα. Έκανα 80 pips, έκανα 200 pips profit βάσει τον αριθμό που προαναφέραμε. 200 pips profit. Κοίτα, κέρδισα, είμαι κερδισμένος. Αυτό αμέσως έχει άμεσο συναισθηματικό αντίκτυπο στον trader. Ναι. Ενώ όταν ο trader... Παίρνεις ταυτότητα, εγώ είμαι αγοραστής, οπότε έχω πάρει ξεκάθαρα μία μεριά και αυτήν υποστηρίζω. Παίρνεις ομάδα, είναι σαν να είσαι στο γήπεδο, ας πούμε. Ναι. Ενώ από την άλλη πλευρά, όταν αντιληφθεί ο trader ότι, ξέρεις, το κομμάτι του trading και οι τιμές βασίζονται βάσει buy and sell orders και ο λόγος που η τιμή κινήθηκε προς τα πάνω είναι γιατί υπήρχε μια, ας πούμε, όπως λέμε, imbalance, μια ανισορροπία, βαρούσε τέλος πάντων η αγορά με τα buy orders και έτσι η τιμή κινήθηκε ανωδικά. Αυτό αμέσως φεύγει το υποκειμενικό κομμάτι του trader και το βλέπει απλά αντικειμενικά. Είχα ένα buy order στο 1.10 με stop loss στο 1.0 και με take profit στο 1.2. Η τιμή κινήθηκε ανωδικά και είχα ένα κερδισμένο trade. Δηλαδή είσαι εντελώς παντελώς ουδέτερος. Αυτό είναι ένα αρχικό στάδιο που επιτρέπει στον trader να μην βλέπει τίποτα συναισθηματικά. Δεν ταυτίζεται και δεν συνταυτίζεται με τίποτα. Το trading είναι απλά για μας μια δουλειά. Δεν είναι... Ναι, συγγνώμη, τελείωσε. Ναι, δεν είναι σε καμιά περίπτωση δεν έχω κάτι να κάνω και επειδή είναι ανοιχτό το market να μπω μέσα και να δω αν κερδίσω, κέρδισα. Αν δεν κερδίσω, εντάξει, όχι. Είναι δουλειά, είναι ψυχοφθόρα δουλειά, δηλαδή σε τρώει από πάνω μέχρι κάτω και αυτό δεν το λέω για να αποτρέψω κάποιον να κάνει trading. Απλά αν δεν μάθει ο trader την πραγματικότητα θα ζει μια ζωή με το illusion, με το YouTube που κατά περίεργο τρόπο οι πάντες κερδίζουν εκεί μέσα. Εντάξει, όχι οι πάντες, αλλά οι περισσότεροι.
Ναι, πουλάνε αυτά. Εννοείται ότι πουλάνε. Γιατί αν δεν βρει ο νεοφερμένος στο trading να δει ότι ξέρεις, κερδίζεις, πώς θα πιστέψει ότι μπορεί να κερδίσει? Το αντιλαμβάνομαι αυτό. Δεν το κατακρίνω. Απλά ως ένα σημείο πρέπει να υπάρχει και η πραγματική όψη του trading. Έτσι. Στο ίδιο μοτίβο είναι και το ότι η λέξη που χρησιμοποιούν, ας πούμε, το έπαιξα. Έπαιξα, ξέρω, αυτό πω ρε φίλε. Είναι κατευθείαν, μου θυμίζει εποχές 90s, τζόγος και τέτοια. Είναι σε φάση έπαιξα και δεν είναι ρουλέτα φάση. Οκ, εντάξει. Αυτό. Επίσης, είναι πολύ σημαντική. Ναι, να σου πω. Τώρα, τι γίνεται με αυτά τα orders? Όταν καταλάβει ο trader ότι η λέξη take profit και stop loss, τώρα η λέξη take profit και stop loss είναι απλά buy και sell orders. Έτσι τα δέχεται ο broker. Ναι. Την ώρα που ανοίγει ένα buy position, ένα account, π.χ. το account του Δημήτρη, ας πούμε, και βάζει ένα take profit πιο ψηλά από εκεί που άνοιξε και ένα stop loss πιο χαμηλά από εκεί που άνοιξε, στον broker η εντολή δίνεται ότι αν από την τιμή που άνοιξε αυτό το account, αν κινηθεί ανωδικά η τιμή και φτάσει στο συγκεκριμένο σημείο, εκεί το account το ίδιο θα εκτελέσει ένα sell order. Και αν η τιμή κινηθεί καθοδικά, αν κινηθεί αντιθέτως, εκεί θα του ανοιχτεί έναν buy order για να κλείσει. Οπότε αυτό το take profit και το stop loss, αν καταφέρει να φύγει από το λεξιλόγιο του trader, θα αντιληφθεί αυτόματα το πώς είναι πραγματικά δομημένο το σύστημα στο trading environment. Μα αυτά μπορείς να κάνεις και χειροκίνητα. Δηλαδή, ας πούμε, όταν λες stop loss και τα λοιπά, μπορείς να έχεις στο μυαλό σου το επίπεδο του stop loss. Δεν ενδείκνυται, αλλά μπορείς να το κάνεις. Και απλά να πουλήσεις, να αγοράσεις στην κατάλληλη τιμή. Οπότε πάλι κάνεις order, πάλι πουλάς, αγοράζεις, απλά το κάνεις στο μυαλό σου το stop loss, κάπως έτσι. Ναι. Να μην το πάρουμε σε θέμα manipulation. Okay. Όχι, δεν εννοώ αυτό. Ότι, ας πούμε, όταν βάζεις stop loss και τα λοιπά, λες το πρόγραμμα, όταν θα πάει εκεί όπως το είπες, πουλά ή οτιδήποτε. Ναι. Εγώ σου λέω ότι αυτό μπορείς να το κάνεις χωρίς να βάλεις εντολή στο πρόγραμμα. Μπορείς απλά στο μυαλό σου να έχεις το επίπεδο και να πουλήσεις, να αγοράσεις όταν πάει και η τιμή. Φτάνει να μείνεις την Παρασκευή non-fan payroll, να είσαι ήδη σε trade και να βγαίνει εναντίον σου η τιμή. Ναι. Και να έχεις τη φοβερή πειθαρχία να το τηρήσεις. Ναι. Κοίτα, σε θέμα stop loss είναι ασυζητητή κανόνας. Είναι όπως που να ξεκινάει κάποιος να παίρνει το αμάξι και να πηγαίνει χωρίς φρένο. Ναι. Ακριβώς το ίδιο. Και traders που λένε το αντιλαμβάνομαι και ναι, εγώ θα είμαι disciplined, θα είμαι πειθαρχημένος και όταν έρθει εκεί θα το τηρήσω και. Σου πω την αλήθεια, στα 12 χρόνια που κάνω trading τώρα, take profit έχει πολλές φορές που δεν θα βάλω, αλλά stop loss ούτε και σε demo account δεν έκανα trade. Δηλαδή η πειθαρχία μου στο stop loss είναι στην κόψη του ξηραφιού, είναι σπαθί. Δηλαδή σε καμιά περίπτωση το stop loss είναι stop loss. Θα μπει με τις συνέπειες του. Θα μου πεις πολλές φορές δεν είδες να σου πάρει το stop loss και μετά να φύγει προς τα πάνω αν είσαι buy και άπειρες φορές. Αλλά είναι έτσι που διασφαλίζω ότι θα είμαι στο παιχνίδι long term.
Δηλαδή δεν θα σβήσει το business μου γιατί δεν αποδέχομαι το ρίσκο που έρχεται με το business. Είναι όπως το εστιατόριο που κάνει για παράδειγμα προετοιμασία για, ξέρω εγώ, μέσο όρο 50 άτομα, αλλά σήμερα ήρθαν μόνο 20 και θα πετάξει τα εναπομείναντα. Έτσι. Ωραίο παράδειγμα. Ναι, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτό που θέλω να καταλάβουν οι ακροατές κυρίως σήμερα είναι ότι τα stop loss και τα take profits είναι buy και sell orders τα οποία ενισχύουν τη μεταβολή της τιμής. Τι εννοώ? Ας πάρουμε, θα προσπαθώ, επειδή δεν έχουμε charts να το δείξουμε, προσπαθήσω έτσι με ένα πολύ απλό παράδειγμα. Να το εξηγήσουμε. Ναι. Λοιπόν, ας πούμε, για χάρη παραδείγματος, ότι η αγορά κινείται in a ranging way. Άρα υπάρχει ένα resistance και ένα support. Εντάξει. Και η αγορά κινείται μεταξύ του resistance και του support. Λοιπόν, υπάρχει ο trader ή traders, για παράδειγμα, οι οποίοι θα αγοράσουν στο support για τον ΑΒ λόγο, για οποιοδήποτε candlestick, για οποιοδήποτε fundamentals, γιατί ξέρω εγώ έχει full moon ή γιατί ξέρω εγώ έχει παλήρια σήμερα. Δεν μας ενδιαφέρει ο λόγος. Εμείς και ούτε τον broker τον ενδιαφέρει ο λόγος. Εκείνη τη στιγμή στο broker μπήκε μια εντολή να αγοραστεί το ευρώ-δολάριο, για παράδειγμα. Από τη στιγμή που έχει τον buy order εκεί πέρα, ο trader βάζει και το stop loss κάτω από την τιμή του. Έτσι, όταν αγοράζουμε, το stop loss είναι sell order. Δηλαδή, ο broker εκεί πέρα δέχεται την εντολή ότι αυτό το account άνοιξε buy order και την ίδια στιγμή έχει ανοιχτά 2 sell orders. Είναι αυτό που πρέπει να καταλάβουν οι traders, ότι τη στιγμή που εκτελείται ένα trade, τη στιγμή που είναι active, υπάρχουν 3 orders στον broker. Υπάρχει το απευθείας που είναι το buy, ας πούμε, αυτή τη στιγμή αγόρασε. Υπάρχει το sell stop που είναι το sell για να πουλήσει κάτω από την τιμή που αγόρασε αν κινηθεί εναντίον του, που ονομάζεται stop loss. Και υπάρχει και το sell limit που είναι το take profit, που είναι πάνω από την τιμή που αγόρασε για να βγει έξω από το market με το profit του. Εντάξει, αυτό ίσως να το ξαναακούσουν οι ακροατές, να το γράψουν λίγο στο χαρτάκι, λίγο στο charts, απλά για να το καταλάβουν. Είναι 3 orders μαζεμένα. Λοιπόν, πάμε να τα εξηγήσουμε. Την ώρα που ας πούμε ότι το trade θα είναι κερδισμένο και η τιμή από χαμηλά, από support, ανέβηκε ψηλά, πήγε στο resistance. Και ο trader του κλείνει το position με take profit. Τώρα, τι γίνεται? Εκείνη τη στιγμή, όταν του έκλεισε με take profit το position, για να του κλείσει με take profit, η εντολή που έλαβε ο broker του είναι sell limit order. Θέλει να πουλήσει σε πιο ψηλή τιμή από την τιμή που αγόρασε για να κλείσει το position, το sell short. Λοιπόν, άρα το account που μόλις κέρδισε, τώρα προσπαθώ μεταφράζω για από αγγλικά σε ελληνικά, το account που μόλις κέρδισε τώρα έχει εκτελέσει ένα sell limit order σε resistance, το κάνουμε όσο πιο απλό, έτσι, ένα sell limit order, και αυτή η εντολή του απόφερε χρήματα στο λογαριασμό του. Τώρα από πού πληρώθηκε? Από την αγορά. Η αγορά είναι μέσω του broker, δεξιά, αριστερά, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μας ενδιαφέρει ο trader να καταλαβαίνει πώς λειτουργούν τα orders που βάζει. Γιατί αυτό θα τον βοηθήσει να αντιλαμβάνεται,
να κάνω trade εδώ στο breakout, τι γίνεται? Θα δουλέψει καλά το breakout, βλέπω, ή να μην κάνω trade, ή θα αντιληφθεί καλύτερα το τι είναι το trend, γιατί υπάρχουν τα trends. Αυτό είναι το κλειδί. Είναι όταν αντιληφθεί αυτό το συνδυασμό των τριών orders. Σκέψου ότι που κάνω coaching and mentoring one-on-one, μου παίρνει συνήθως, και δεν το λέω για να το πω, έχει άτομα που ίσως ακούν και το podcast, ο φίλος ο Γιώργος για παράδειγμα, που μπορεί να το επιβεβαιώσει, αν μπορεί να μας βάλει και comment από κάτω, που μας πήρε σχεδόν 2 ώρες να το εξηγήσουμε, να το εμπεδώσουμε. Είναι πολύ σημαντικό, είναι το α και το ω. Ναι. Είναι όπως που πώς να σου ασώσω άλλο παράδειγμα, ξέρω εγώ, μπαίνεις στο αμάξι να οδηγήσεις και δεν ξέρεις αν είναι τετράκυκλο ή τρίκυκλο και παίρνεις μια στροφή, ας πούμε, αριστερά και δεν ξέρεις πώς θα σου βγει. Πρέπει να ξέρεις το όχημα που οδηγάς. Παναγία μου, για αυτά. Στο επόμενο podcast θα κάνουμε κι άλλο, θα πρέπει να σκεφτώ λίγα παραδείγματα. Ναι. Να σκεφτώ από πριν. Λοιπόν, άρα, αν τώρα εκεί στο resistance μπήκαν, μάλλον εκτελεστήκαν τα sell limit orders, που είναι sell orders, από αυτούς που κερδίσαν τα trade τους. Δηλαδή τα sell limit orders εκτελεστήκαν γιατί υπήρχαν κερδισμένα trades. Ναι. Okay. Ναι. Και μετά υπήρχαν traders οι οποίοι δεν είχαν αγοράσει πιο χαμηλά και απλά περιμέναν, για τους δικούς τους λόγους που δεν τους αναλύουμε, να εκτελέσουν έναν sell order στο resistance, γιατί πίστευαν ότι η τιμή όταν κινηθεί στο resistance θα γίνει rejected και θα κινηθεί προς τα κάτω. Οπότε υπήρχαν άλλοι traders οι οποίοι εκτελέσαν sell orders, market sell orders στο resistance. Τώρα, το accumulation, και συγγνώμη που με τα ελληνικά κάποιες λέξεις είναι το accumulation των sell orders από αυτούς που είναι καινούργοι sellers και από αυτούς που παίρνουν profit είναι τόσο μεγάλο που προκαλεί την πτώση της τιμής. Ναι. Δηλαδή, αν ξεκινήσουν τώρα οι traders, και το αντίστοιχο συμβαίνει και όταν με τα stop losses. Ας το πούμε και για το stop loss, γιατί είναι σημαντικό πάλι. Πες ότι το συγκεκριμένο παράδειγμα, η τιμή από support κινείται λίγο προς τα πάνω και δεν φτάνει στο take profit και χτυπάει stop loss. Τι σημαίνει? Το stop loss είναι sell stop order. Όταν αγοράζουμε το stop loss είναι sell stop order. Άρα είναι να πουλήσουμε, να πάμε short σε τιμή που είναι πιο κάτω από την τιμή που αγοράσαμε. Άρα εμείς πουλούμε το position μας και στον broker πηγαίνει η εντολή, το account το τάδε θέλει να πουλήσει και το κόστος είναι να φύγουν λεφτά από το account του γιατί έχασε το trade. Έτσι μεταφράζεται. Okay. Άρα αυτά τα sell stop orders από αυτούς που είχαν stop loss εκεί πέρα. Επίσης, sell stop orders από αυτούς που ήταν έξω από το market και περίμεναν την τιμή να κινηθεί από πριν σε εκείνο το σημείο. Και επίσης, market sell orders από αυτούς που εκείνη την ώρα χτύπησαν το sell button, έκαναν την τιμή να κινηθεί καθοδικά. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα time frames, σε όλα τα επίπεδα τιμών, κατά την όλη διάρκεια της μέρας. Συνέχεια είναι η ανταλλαγή μεταξύ buy και sell order. Τώρα, η τεχνική ανάλυση μας βοηθάει να βρίσκουμε κάποια σημεία κατά τεθέν τα οποία έχουν αυξημένες πιθανότητες όταν εκτελέσουμε ένα trade από αυτά με την τεχνική ανάλυση να έχουμε αυξημένες πιθανότητες για να κερδίσουμε. Ναι.
Απλά το σημαντικό που πρέπει να κρατήσουν οι ακροατές σε αυτό το σημείο είναι ότι κάθε φορά που ανοίγει ένας trader ένα trade, αμέσως στέλνει και βάζει stop loss και take profit, αμέσως στέλνει 3 orders στον broker του. Okay. Και εκτελούνται αν εκτελεστεί σίγουρα ή το stop loss θα εκτελεστεί αν δεν πάει break even ή το take profit. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται. Νομίζω, εγώ το είχα μάθει τη συγκεκριμένη δυναμική. Νομίζω και θα επαναληφθώ όπως λέγαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο. Στα futures αυτό είναι πολύ πιο ξεκάθαρο. Γιατί όταν ανοίξεις ένα level 2, βλέπεις καταρχήν τα market orders και τα limit orders που έχουν στον broker κτλ. Εκεί είναι πολύ ξεκάθαρο, και αν φανταστεί ο κόσμος, ξέρω εγώ, μια κάθετη γραμμή που είναι όλες οι τιμές, δηλαδή ξέρω εγώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ευρώ, οτιδήποτε, δείχνουν τα limit orders intention, δείχνουν πρόθεση, το που θέλει κάποιος να πουλήσει, να αγοράσει, και τα market orders ουσιαστικά έρχονται και κλειδώνουν μαζί με τα limit orders για να γίνει το transaction, έτσι, για να γίνει η αγορά ή η πώληση. Είναι πολύ πιο ξεκάθαρο εκεί. Ναι. Είναι πολύ πιο ξεκάθαρο εκεί, γιατί τα βλέπεις όλα πάνω στο level 2, ας πούμε. Και ένα φοβερό, ένα άλλο, πώς το λέω, όχι παράξενο, ένα πράγμα που πρέπει να σημειώσει κάποιος, είναι αυτό που συζητούσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο με τον καναλάρχη από τον λιμπερτεριανισμό που είχαμε, αν δεν ξέρω αν το έχεις δει το επεισόδιο. Ναι. Προς το τέλος του επεισοδίου μιλούσαμε για αυτό που λέγεται spoofing. Δηλαδή πάρα πολλοί βάζουν intention, δηλαδή δείχνουν προδιάθεση ότι θα πουλήσουν εκεί πέρα. Το βλέπεις εσύ και λες, δες εκεί έχουν μαζευτεί όλοι για να πουλήσουν κτλ. Και την τελευταία στιγμή κλείνουν τις θέσεις τους και σε κοροϊδεύουν ουσιαστικά, γιατί ξέρουν ότι εσύ θα το δεις. Ακριβώς. Οπότε αυτό είναι πώς το λένε, όλα αυτά τα orders που παίρνουν πάνω στον πίνακα, στο level 2, είτε με την τεχνική ανάλυση, οτιδήποτε. Στην τεχνική ανάλυση φαίνεται αυτό που αφήνουν πίσω τα orders. Είναι σαν να γίνεται κάτι μπροστά στο level 2, και αυτό απλά σημειώνεται επειδή έχει τη γραμμή του χρόνου και σημειώνεται στο παρελθόν. Γι' αυτό το βλέπεις στο technical analysis. Και ουσιαστικά, πώς το λένε, με την τεχνική ανάλυση, όπως είπες, βλέπεις ουσιαστικά αυτό που έχει γίνει στο παρελθόν, με μεγάλη πιθανότητα να επαναληφθεί στο μέλλον, και στο level 2 βλέπεις αυτό που γίνεται τώρα, αλλά δείχνει προδιάθεση και όχι κάτι στάνταρ. Δηλαδή μπορεί να σου κλείσουν τις εντολές κάτω από τα πόδια κτλ. Και υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι τρόποι που εντός εισαγωγικών μανιπιουλάρουν το level 2. Οπότε αυτό είναι ένα άλλο κεφάλαιο, δηλαδή πρέπει να είναι ένα επεισόδιο από μόνο το level 2. Αλλά αυτό που αφήνουν πίσω του εκεί, ο πόλεμος που γίνεται στο level 2 με τους buyers και τους sellers, είναι αυτό που διαβάζουμε στην τεχνική ανάλυση, support, resistance ή οτιδήποτε άλλο. Ακριβώς. Τώρα, ο trader μπορεί να διερωτιέται, τι κάνω τώρα εγώ? Το trading, κανένα. Δεν πάει να χρησιμοποιείς volume, δεν πάει να χρησιμοποιείς delta, δεν πάει να χρησιμοποιείς DOM, δεν πάει να χρησιμοποιείς icebergs, δεν πάει να χρησιμοποιείς ό,τι θέλουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Είναι αναπόφευκτο κομμάτι το losing trading. Είναι αναπόφευκτο κομμάτι. Δεν υπάρχει πιθανότητα να μην χαθούν trades. Και πώς μπορεί, μετά έρχεται η ερώτηση, πώς μπορώ να είμαι σίγουρος ή σίγουρη ότι γιατί να βάλω trades αν δεν πιστεύω ότι θα κερδίσω? Θα βάλεις trade και πάντα θα πιστεύεις ότι θα κερδίσεις, όμως θα αποδέχεσαι ότι θα χάσεις. Πες ότι έχεις το εστιατόριο και πες ότι έκανες προετοιμασία για 50 άτομα, σου ήρθαν μόνο 20 άτομα, τι θα κάνεις? Θα κάτσεις να φας την προετοιμασία για 30 άτομα? Τι θα κάνεις? Πρέπει να αποδεκτείς ότι είναι σοβαρή επιχείρηση το να κάνεις run trading account, δεν παίξε γέλασε, και αν του δείξεις σοβαρότητα θα έχεις
και σοβαρά αποτελέσματα σε κάποιο σημείο. Όταν αποδεχτείς όλα αυτά, όταν καταλάβεις τον χαρακτήρα σου σαν trader, όταν καταλάβεις τη συμπεριφορά σου σαν trader, εκεί θα ζήσεις τα αποτελέσματα και δεν θα πω θα εκτιμήσεις, γιατί πρέπει να εκτιμάς τη διαδικασία, απλά θα αντιληφθείς πάρα πολλά πράγματα, θα κάνεις experience. Και θα είσαι σε θέση να καταλάβεις ότι εγώ είμαι Certified Financial Technical Analyst. Εντάξει, το certificate το πήρα και με Distinction Award. Δηλαδή τόσο παθιασμένος είμαι για τη δουλειά μου, ας πούμε. Αγαπάω αυτό που κάνω. Δηλαδή και όταν διάβαζα για να περάσω και τις 2 εξετάσεις, ήμουν πολύ ωραία. Διάβαζα από το μέχρι το βράδυ, μ' άρεσε, δούλευα κιόλας, αλλά το απολάμβανα γιατί με ενδιέφερε. Το αγαπώ αυτό που κάνω. Οπότε, πολύ σημαντικό. Ναι, όση τεχνική ανάλυση και να κάνεις, πάντα την ώρα που θα κάνεις execution, πάντα θα υπάρχει η αβεβαιότητα, πάντα θα υπάρχει ο φόβος, πάντα θα υπάρχει η ανασφάλεια, απλά πώς μπορείς να τα εξαλείψεις, δεν μπορείς. Τι μπορείς να κάνεις, να τα αποδεχτείς και να συμβιβαστείς, να ζεις μαζί τους χωρίς να σε επηρεάζουν. Και όταν κάνω, επειδή και ένα σημαντικό μέρος της δουλειάς μου το τελευταίο καιρό είναι το private mentoring, γιατί υπάρχει τρόπος να μην πάει κάποιος στα 8 χρόνια, ας πούμε, 7 χρόνια για να κάνει experience, ένα καλό run σαν trader, και να έχει, ας πούμε, κάποιον που να τον βοηθήσει να μπει σε ένα σωστό δρόμο για το πώς πρέπει να συμπεριφέρεται σαν trader, όχι σαν άνθρωπο στην κοινωνία, σαν trader. Να σου πει λίγο κάποια στοιχεία, πώς, ξέρω εγώ, γιατί να κάνεις trade αυτή την ώρα και assets λειτουργούν καλύτερα αυτή την ώρα και τι να ψάχνεις αυτή την ώρα. Δηλαδή δεν είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ, θέλω να κάνω trade, κάνεις trade, ας πούμε, αυστραλέζικο δολάριο με καναδέζικο δολάριο. Ναι. Ο ZCAT, αν βγάλει trends αυτό στα μεγάλα time frames, το βγάζει ωραία το συγκεκριμένο. Δηλαδή, πότε θα το κάνω trade? Το κάνω trade η ώρα 2 το μεσημέρι, ώρα Ελλάδος. Είναι sideways, συνέχεια. Μα πότε να το κάνω? Υπάρχουν συγκεκριμένοι χαρακτήρες και συγκεκριμένα χαρακτηριστικά στο κάθε currencies και πρέπει να μπαίνουν όλα μαζί κάτω για να βγάλουμε το πότε, πώς. Έχει trading pairs που κάνουν πιο ωραία trends όταν κάνουν. Έχει trading pairs που όταν κάνουν ranging, ας πούμε το ευρώ καναδέζικο δολάριο, που μπορεί να, ξέρω εγώ, αυτό βγάζει ωραία range tradings. Δηλαδή αν κάποιος trader ενδιαφέρεται να κάνει ranging trade, μπορεί να πάει στο ευρώ καναδέζικο δολάριο, βγάζει ωραία ranges. Γιατί οι οικονομίες τους λειτουργούν με τέτοιον τρόπο, έχει διάφορα θέματα στο παρασκήνιο. Τώρα σαν traders, σαν price action traders, σαν speculators in the markets, εμάς μας ενδιαφέρει απλά να έχουμε κάποιες τεχνικές τις οποίες χρησιμοποιάμε και βγάζουμε χρήματα. Κάθε πόσο, όχι κάθε φορά που κάνουμε ένα trade, απλά με σωστές στρατηγικές, με σωστές τακτικές, με σωστές συμπεριφορές. Συμπεριφορά, δηλαδή η συμπεριφορά που δείχνεις στο trading αντικατοπτρίζει και τα αποτελέσματά σου. Okay. Ήθελα να σε ρωτήσω εδώ πέρα τώρα που ανέφερες αυτά τα δύο currencies. Ναι. Χρησιμοποιείς, ας πούμε, και commodities, γιατί ας πούμε νομίζω το αυστραλέζικο είναι πολύ, νομίζω έχει πολύ η έκθεση, η οικονομία στο πετρέλαιο. Ναι. Ξέρω εγώ, το καναδικό επίσης ή και στο χρυσό, ας πούμε. Ναι. Χρησιμοποιείς και commodities για να τσεκάρεις τα pairs. Οκ. Τέλεια ερώτηση. Αλήθεια σου λέω, τέλεια ερώτηση. Λοιπόν, εντάξει, δεν θα φέρουμε παράδειγμα σε αυτό, απλά θα το πούμε, αν κάποιος trader ενδιαφέρεται να κάνει trade, όχι μόνο swing trading, long term trading, δηλαδή να αγοράσει σήμερα
και να έχει το trade να πηγαίνει. Σίγουρα τον ενδιαφέρει για το πώς θα πηγαίνει η οικονομία, για το πώς θα πηγαίνει, ας πούμε, τα ορυχεία στην Αυστραλία, για το πώς θα πηγαίνει ο χρυσός κτλ., για το πώς θα πηγαίνει το crude oil στο αμερικάνικο. Τον ενδιαφέρουν αυτά. Αν όμως κάνεις trade στο 5 λεπτό και στο 15 λεπτό που θες να μπεις μέσα με ένα price action pattern, να πάρεις ένα μέρος από την αγορά όταν θα κινηθεί, τις ώρες που θα κινηθεί, αν έχει κάτι που μπορείς να κάνεις και το κάνεις και σου βγάζει κέρδος, τώρα τι κάνει η οικονομία δεν. Να σου πω την αλήθεια, χθες έκανα ένα post στο LinkedIn, το account μου, και μπορείς, ας πούμε, να δεις και τα παιδιά μπορούν να το δουν, που επειδή βγάζω αναλύσεις κάθε εβδομάδα, εντάξει, αλλά οι αναλύσεις που βγάζω δεν είναι όπως τις αναλύσεις που θα πας, ας πούμε, στο FX Street ή στο Forex Factor ή στο οποιαδήποτε website. Θα πάει να ξεκινήσεις να διαβάζεις μια ανάλυση από, ας πούμε, respectable αναλυτές που δεν τους ξέρω, αλλά βλέπω ότι έχουν, ξέρω εγώ, ακροές και τα λοιπά, και θα δεις εκεί πέρα κάτι λέξεις πολύπλοκες, κάτι αναλύσεις περίπλοκες. Το chart είναι zoom out τόσο πολύ που δεν αντιλαμβάνεσαι σχεδόν τίποτα. Οι moving averages έχουν έναν πάχος, ξέρω εγώ, επί 6, επί 10 το thin line τους. Και εγώ χρησιμοποιώ moving averages στις αναλύσεις. Πρέπει να χρησιμοποιούμε για να μπορούμε να έχουμε τα μετρήσιμα αποτελέσματα, τέλος πάντων. Πρέπει να είναι βάση στατιστικών αποτελέσματων οι αναλύσεις. Όμως, όταν είσαι trader και όταν κάνεις intraday trading, scalping ή swing trading στο μονάωρο, ας πούμε, τι με ενδιαφέρει, πώς κινείται το global worldwide, πώς είναι η οικονομία εκεί πέρα. Ναι, το GDP, ξέρω εγώ, της Αμερικής βγήκε τόσο, το CPI, ξέρω εγώ, ανέβηκε και εκτοξεύτηκε το δολάριο κτλ. Εμένα με ενδιαφέρει να ξέρω την πραγματική εικόνα μέχρι στην ώρα που βγαίνει η ανάλυση, με ξεκάθαρες προτάσεις, με απλά λόγια τα οποία, αν είμαι εγώ trader, ο new trader στο market, να αντιληφθώ τι λέει αυτός, τι λέει ο ποιητής εδώ πέρα, τι γράφει αυτός ο αναλυτής και πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτές τις πληροφορίες. Οι περισσότερες αναλύσεις που βγαίνουν προς τα έξω, και το λέω, ας πούμε, με πόνο το λέω αυτό, δεν είναι εφαρμόσιμες για τον trader που κάνει trading, retail ή prop firm trading. Δεν είναι εφαρμόσιμες. Γιατί σου βγάζει εκεί πέρα μια ανάλυση στο weekly chart και σου λέει, ας πούμε, ο 200 simple moving average ότι ναι, είναι κάτω από την τιμή, η τιμή κινείται ανωδικά. Μα εσύ όταν πας στο 15 λεπτό, στο 5 λεπτό, στο μονάωρο, να μην αφήσω και time frames πίσω, στο τετράωρο να κάνεις ένα trade και θα μπεις εκεί πέρα για 20 pips stop loss, 40 pips stop loss, ας πούμε, αν είσαι λίγο swing, και να πας ένα 2-to-1, 3-to-1, τι θα κάνεις, ένα reward to risk. Αυτές οι πληροφορίες, ναι, είναι ωραίες σαν γνώσεις, αλλά δεν είναι εφαρμόσιμες και χρήσιμες για να εκτελέσεις ένα trade. Και να πω, είναι κρίμα, γιατί ο άλλος που πιστεύει το συγκεκριμένο website ότι έχει καλές πληροφορίες, ότι έχει πολλούς αναλυτές εκεί μέσα που μπορεί να διαβάσει πράγματα, όμως σε κάποια φάση θέλει να δει και τι είναι applicable, τι είναι εφαρμόσιμο για να εκτελέσει το trade. Και εγώ σου λέω, στις αναλύσεις που κάνω και τις βγάζω προς τα έξω ή σε memberships ή σε κάποια σε κάποια firms, είναι στοχευμένες. Δηλαδή, εδώ υπάρχει το συγκεκριμένο resistance, εδώ υπάρχει το support, εδώ υπάρχει ένα order block, ας πούμε, εδώ υπάρχει
αυτό το cluster, εδώ είναι ο Fibonacci, αναμένουμε την τιμή. Δεν μπορώ να σου πω, ξέρεις, πουλά εδώ και αγόρασε εδώ, λόγω όλων των regulations. Ας πούμε, δεν μου το επιτρέπει η θέση μου, η καριέρα μου να το πω αυτό. Άμεσα, όμως έμμεσα, αφού σου δίνω το order block εκεί πέρα και σου λέω ότι the overall trend is down. Οπότε ναι. κάπως είναι πιο έχεις μια διαφάνεια, ας πούμε. Ναι. Έτσι, για να είμαστε και συνέχεια in regulation. Που εμένα ο στόχος μου είναι αυτός και η Market Mind Mastery, ο στόχος είναι αυτός. Είναι η ακριβής γνώση και η πραγματική γνώση προς τα έξω. Δηλαδή, αν μπεις στο website μου τώρα, course is coming. Γράφω course έχει τόσο καιρό. Εντάξει, επειδή είμαι και busy με το trading και με άλλα πράγματα, αλλά γράφω, μου έρχονται συνέχεια άλλες εμπειρίες από το trading μου, τα γράφω και αυτά, λέω θα αναπτύξω, ας πούμε, support resistant και μετά μου έρχονται και άλλα για support resistant και γράφω δηλαδή και δεν ξέρω, ας πούμε, που θα τελειώσει, γιατί είναι τόσο πολύ η συσσόρευση της εμπειρίας. Δεν θα πω μόνο οι ακαδημαϊκές γνώσεις, απλά η συσσόρευση της εμπειρίας που αυτό θα βοηθήσει τον trader. Ναι. Όταν τα ζυπάρεις τις πληροφορίες και τις κάνεις σε ένα πακέτο, αλλά είναι όντως δύσκολο. Απλά πρέπει κάποια στιγμή να μπήξεις μια γραμμή και να πεις, ξέρω εγώ, μέχρι εδώ. Ναι. Είναι το good enough αυτό. Yeah. Και επίσης έρχεται το άλλο κομμάτι που ίσως πολλοί ακροατές να σκέφτονται τώρα. Καλά, πότε κάνω trade, πώς κάνω structure το trading μου, δηλαδή τι πρέπει να κάνω, να κάτσω να κάνω meditation πριν να κάνω trading, να πάω τροχάδι, να πάω στο γυμναστήριο, τι πρέπει να κάνω, να διαβάσω ένα affirmation, να πάω μπροστά στον καθρέφτη να μιλήσω, τι πρέπει να κάνω. Είσαι full Tony Robbins από ό,τι βλέπω, Ναι, και στην Αυστραλία πήγαινα και τον έβλεπα όποτε ήταν. Ναι. Τέλεια. Και Joe Dispenza, μ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν το ξέρω αυτό. Νομίζω αυτό στην Αυστραλία τον έμαθα. Νομίζω άμα μάθεις τον Tony Robbins μετά είναι άνθρωπος, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Αλήθεια. Οπότε τι πήγαμε να πούμε. Τι κάνουμε σαν ρουτίνα, για παράδειγμα. Πρέπει ο trader να έχει ξεκάθαρο πλάνο. Το ξεκάθαρο πλάνο δεν είναι τι κάνει η αγορά και προσπαθώ να καταλάβω και ακολουθώ την αγορά και αν έχει κάτι που αντιλαμβάνομαι το κάνω trade. Και τώρα θα σου φέρω ένα παράδειγμα. Είναι όπως που να μην ξέρεις τι θέλεις να αγοράσεις και να πας στο σούπερ μάρκετ και να πάρεις ένα καλάθι. Ναι. Ακριβώς, χωρίς, απλά λες θα πάω σούπερ μάρκετ και περνάς από τα ράφια και βάζεις μέσα. Μετά πας στο ταμείο και του λες αυτός είναι ο τελικός λογαριασμός και μετά του λες άμα ξέρεις να βγάλουμε αυτά έξω. Ναι. Πρέπει να επειδή η αγορά κινείται συνέχεια, δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος θεωρητικά, οι τιμές κινούνται πάνω κάτω. Άρα υπάρχουν τα time frames. Καταρχήν να τονίσουμε ότι ο χρόνος δεν υπάρχει στο market. Μόνο τιμές υπάρχουν, έτσι. Τα time frames δεν είναι βάσει των time frames που κινείται η αγορά, ούτε βάσει των news που κινείται η αγορά. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα που είναι full παραπλανητικό, που είναι illusion για τους traders. Ο χρόνος δεν υπάρχει στο trading, δεν υπάρχει such a thing as time. Το μόνο που μας χρειάζεται το time frame εμάς είναι για να έχουμε ένα structural environment να δουλέψουμε. Ναι. Και να σου αποδείξω αυτό. Όλοι έχουμε access στην Trading View platform, έτσι. Ναι. Στην Trading View, όταν έχεις ένα paid membership, για παράδειγμα, μπορείς, επειδή εγώ έχω paid membership subscription, δεν ξέρω αν με free subscription, μπορείς να έχεις, ας πούμε, access στο 3ωρο.
μπορείς να έχεις access στο 8ωρο. Μπορείς να έχεις access στα 17 λεπτά. Τα κάνεις, το γράφεις εσύ μόνος σου, απλά 17 λεπτά. Και απλά σου εμφανίζονται τα κεριά βάσει της ώρας. Ναι. Οπότε ο χρόνος, αυτό εννοούμε με τον χρόνο, ο χρόνος δεν υπάρχει στην πλατφόρμα. Υπάρχει μόνο η τιμή. Τώρα, έχω και εγώ ένα καλό παράδειγμα σου φέρω σε αυτό. Ναι. Στην αρχαιολογία, όταν πας και σκάψεις προς τα κάτω, παίρνονται τα διάφορα στρώματα των περιόδων. Και λες εδώ πέρα, στα 5 μέτρα ήταν οι δεινόσαυροι. Στα 7 μέτρα, ξέρω εγώ, ήταν μονοκύτταροι οργανισμοί. Δεν ξέρω, και όσο πας προς τα κάτω, βλέπεις όλη την ιστορία. Wow. Το action γίνεται πάνω στο έδαφος, και όσο πας προς τα κάτω, βλέπεις την ιστορία, το τι έγινε και τα λοιπά. Αυτό. Wow, μου άρεσε αυτό. Δεν το ήξερα. Ωραία. Ναι. Wow. Ευχαριστώ που το μοιράστηκες. Κοίταξε, καλά όλα αυτά. Νομίζω κάναμε πολύ καλό overview γενικότερα. Έκανες πολύ καλή προσέγγιση. Απλά θέλω να σου πω ότι, κοίταξε, νομίζω, μιας που ανέφερες και την εταιρεία σου, το Market Minds Mastery, γιατί κάποιος να χρησιμοποιήσει, όχι να χρησιμοποιήσει, έχουμε αναφερθεί σε πάρα πολλά επεισόδια για coaches ή για education ή για κάτι τέτοιο. Ναι. Γιατί κάποιος να ασχοληθεί με αυτό? Έχω πει εγώ τη γνώμη μου και νομίζω ότι η δικιά μου άποψη είναι η εξής. Ας πούμε, ο Jordan είχε ένα coach. Okay? Ο coach του δεν σημαίνει ότι είναι καλύτερος από τον Jordan, αλλά είχε κάποιον σαν τρίτη ματιά για να βλέπει κτλ. Δηλαδή, θέλω να πω ότι όλοι οι κορυφαίοι αθλητές, business, οτιδήποτε, έχουν κάποιο mentor, κάποιο coach, οτιδήποτε. Ναι. Κατ' εσένα όμως, ποια είναι η χρήση κάποιου educator, ας πούμε, κτλ? Τέλεια ερώτηση. Και πάλι ευχαριστώ που ρωτήσατε έτσι ερώτηση. Accountability is everything. Accountability. Ναι. Αν σου δείξω, και δεν το λέω απλά να το πω, μπορείς να το επιβεβαιώσεις. Αν κοιτάξεις και στο Fiverr, να δεις, ξέρω εγώ, λίγο το τι γίνεται εκεί πέρα στο account μου, αν κοιτάξεις και στο website μου, μπορώ να στο κάνω guarantee ότι από όλους που κάνω, και τους άντρες και τις γυναίκες που τους κάνω coaching, εντάξει, όλοι, και τους το βάζω σαν όρο πριν ξεκινήσουμε, πρέπει να μου στέλνετε συνέχεια το trading activity που κάνετε, όχι μόνο κατά τη διάρκεια του coaching, και μετά όταν τελειώσει το coaching. Ναι. Έχει πολλούς που κάνουν το coaching σαν πρώτη first source of income. Ναι. Εντάξει. Αυτό εμένα δεν μ' αρέσει. Καταρχήν το τονίσω, για μένα το coaching δεν είναι first source of income. Okay? Γι' αυτό δεν είμαι fully booked with coaching. Όμως, το να έχεις κάποιον να είσαι accountable, αυτό θα σε βοηθήσει να γίνεις trader. Είναι simple as that. Συγγνώμη, τελείωσε αυτό. Έλα, να σου πω. Κάνω σε ένα παιδί στο UK coaching εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έχω μήνυμα στο WhatsApp που μου έστειλε, στα αγγλικά φυσικά το μήνυμα, που μου έστειλε νομίζω πριν 2-3 εβδομάδες, επειδή μου στέλνει κάθε μέρα το τι κάνει. Κάθε μέρα. Και trade να μην κάνει, μου στέλνει I didn't trade today because of this reason. Κάθε μέρα. Okay. Και μου στέλνει μήνυμα, αυτά που μου έλεγες πριν 6 μήνες, τώρα κατάλαβα τι εννοώ. Πριν 6 μήνες, να στα λέω συνέχεια, να τα δείχνουμε κάθε εβδομάδα, τώρα καταλαβαίνω. Αλλά κοίτα, το trading του εκτοξεύτηκε. Δηλαδή, ο τρόπος που κάνει execute, και αυτός κάνει σε very lower time frame. Ναι. Ο τρόπος που κάνει execute, όλα του τα trade, μα όλα, έχουν επεξήγηση τεχνική. Δηλαδή, εδώ είχα resistance, η τιμή lower highs, lower lows. Εδώ είχα το price action, bam, αγόρασα, έχασε. Πούλησα, έχασε. Εδώ είχα support, εδώ είχα higher high, higher low. Εδώ είχα bullish engulfing, αγόρασα, κέρδισε. Είναι ρομποτικά.
Και ένας successful trader σε κάποια φάση πρέπει τουλάχιστον να μπορεί να αποδείξει ότι τα trades που έχει εκτελέσει μπορούν να εκτελεστούν και από ένα expert advisor, από ένα EA ρομποτικά. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έφτασε στο σημείο να μην είναι καθόλου emotional για το trading activity του. Αν μπορείς να εκτελέσεις στη σειρά 40 trades χωρίς να κάνεις 3 με 5 trading errors μόνο, δεν κρίνουμε το αποτέλεσμα και δεν μιλάμε για το αποτέλεσμα. Να κάνεις μόνο execution βάσει του trading plan που προκαθόρισες και να συνεχίζεις. Σίγουρα όλοι θα κάνουμε κάποια trading errors, δηλαδή μπορεί κάποια φορά να πατήσεις buy αντί sell, θα γίνει αυτό. Γίνεται. Μπορεί να βιαστείς λίγο να πατήσεις το τέτοιο, γιατί έμειναν 2 δευτερόλεπτα και ξέρω εγώ μπορεί να κάνεις trading engulfings και απλά να μην διαμορφωθεί το candle έτσι. Δηλαδή υπάρχουν αυτά τα μικρά trading errors που γίνονται και είναι αναπόφευκτο κομμάτι. It's okay. Αλλά το να μπορείς flawlessly να κάνεις execution, trade after trade, setup after setup και να είσαι ok, να μην σε παίρνει ούτε από πάνω ούτε από κάτω, αυτή είναι η επιτυχία του trader. Και ο coach, για μένα ας πούμε η επιτυχία μου είναι αυτό που μου έστειλε ο Μάρκ συγκεκριμένα. Που μου λέει τώρα κατάλαβα και ας πούμε βλέπω τα screenshots που μου στέλνει κάθε μέρα που έρχονται και λέω I'm freaking proud of you. I mean, κοίταξε, I love it. Ναι. Στην Ελλάδα το κοινό είναι λίγο γενικά καχύποπτο. Τι θα σου πω? Και στην Αυστραλία έτσι. Κοίταξε, στο εξωτερικό δεν το έχω νιώσει τόσο πολύ. Στην Ελλάδα το έχω νιώσει υπερβολικά πολύ. Άντε, οκ. Δηλαδή, ήρθες εκπροσωπώντας την εταιρεία τη Market Minds Mastery, okay? Ναι. Ήρθες με αυτό το σκοπό κυρίως. Ναι. Δεν κρυβόμαστε, λέμε τα πράγματα έτσι όπως είναι. Ναι, και πώς το λένε, νομίζω η νούμερο 1 ερώτηση είναι σε φάση, ok, άμα είσαι τόσο πετυχημένο στο trading, γιατί κάνεις coaching? Οκ. Αυτό. Τελείωσε. Ναι, αυτό μπορείς να πω. Έχω πολλές ερωτήσεις που βλέπω κατά καιρούς εδώ και εκεί, τις οποίες, πώς το λένε, δεν μου κάνει, πώς το λένε, Doesn't make sense. Ναι, εγώ δεν απορώ αυτό το πράγμα, αλλά υπάρχουν αυτές οι ερωτήσεις στο κοινό. Θέλεις εσύ να μου δώσεις τη δικιά σου? Μ' αρέσει που τα βγάζεις έξω τόσο αληθινά, γιατί και εγώ στην αρχή όταν ξεκίνησα να μαθαίνω για trading και εγώ είχα ακριβώς την ίδια πορεία. Γιατί αφού εσύ βγάζεις, και συγκεκριμένα το όνομα του ήταν Grant, αυτός που μου έκανε με ένα coaching στην αρχή. Πώς? Grant. Είναι κάποιος γνωστός? Όχι, καμία σχέση. Η καταγωγή του ήταν Κινέζος, έμενε στην Αυστραλία. Τώρα το αληθινό όνομα μπορεί να ήταν How, I don't know. Τον ήξερα έτσι Grant, έτσι να λέγα. Λοιπόν, και έλεγα καλά, πώς, ας πούμε, it doesn't make sense. Why? Ναι. Όμως, δεν ξέρω ο συγκεκριμένος γιατί έκανε, δεν κρίνω αυτό. Εγώ θα μιλήσω μόνο και μόνο σαν Θεόδωρος. Ναι. Όταν κατάφερα να αντιληφθώ ότι το trading είναι πολύ πιο απλό από ό,τι νόμιζα και από ό,τι προσπαθούσα να αποδείξω ότι είναι πολύπλοκο και είναι πολύπλοκο. Δηλαδή, το trading παίρνει, ξέρω εγώ, 2 ώρες τη μέρα, ας πούμε, να σπάσει πέτρα. Παίρνουν οι αναλύσεις, το Σαββατοκυριακό παίρνουν οι αναλύσεις ώρες ατελείωτες, θα πούμε 18-20 ώρες εκεί πέρα. Το Σαββατοκυριακό είμαι μόνο, ας πούμε, για αναλύσεις.
Κατά τη διάρκεια της μέρας το maintenance με τα group μου και τα chat rooms και τα λοιπά είναι πολύ λίγη ώρα. Πάρα πολύ λίγη ώρα. Έχεις ήδη αποφασίσει τι θα κάνεις, ναι, κατάλαβα. Μετά τι γίνεται. Απλά κοιτάζω το calendar και λέω τι. Δηλαδή θες και επικοινωνία κάπως. Είναι πολύ μοναχικό, πάρα πολύ μοναχικό το trading. Είναι, αλήθεια σου λέω. Είναι πολύ μοναχικό, είναι ψυχοφθόρο. Ιδίως για τον beginner trader στα βγάζει όλα και είναι και προσωπικό θέμα για μένα. Γι' αυτό σου είπα θα μιλήσω για τον Θεόδωρος. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι είχα κάνει μια ερώτηση στον coach μου και από εκείνο το σημείο απογοητεύτηκα. Δεν γίνεται να έρχεσαι να με ρωτάς, να είμαι ο mentor σου και να έρχεσαι να με ρωτάς, ξέρεις, αν αγοράσω εδώ στο Fibonacci 61.8% για παράδειγμα, πώς μπορώ να κάνω manage το trading μου και πώς κάνω, ναι, το να βρω την τεχνική, το να αγοράσω είναι ένα 10-20%. Ναι. Μετά τι γίνεται, κατάλαβες? Και να μου λέει δεν μπορώ να σου απαντήσω αυτή την ερώτηση γιατί είναι θέμα του πώς χειρίζεσαι εσύ το trading σου. Και να πηγαίνω με άλλον που κάνει coach και να το ρωτάω την ίδια ερώτηση και να μην μου απαντάει. να μου το φέρνουν ενώ δεξιά αριστερά. Μετά να πηγαίνω σε άλλον και να μου κάνει trading plan και να μου λέει και να κάνω execution το trading plan γιατί ήμουν πρωτάρης, έτσι. Τώρα μιλάω μετά από 12 χρόνια, έτσι. Θα τα φέρω όλα στο σήμερα. Απλά είναι καλά να τα πω αυτά. Να μου λέει ποια pairs θέλεις να κάνεις, να συγκεντρωθούμε έτσι σε 3 με 5 pairs για να κάνουμε το trading plan στο ένας άλλος, ο David. Και να του λέω, ξέρω εγώ, USD CAD, να του λέω, επειδή ήμουν και Αυστραλία τότε, Australian Dollar New Zealand, ξέρω εγώ, το ευρώ δολάριο κτλ. Και να σπάω το κεφάλι μου πώς γίνεται, γιατί δεν βγαίνουν, μπλα μπλα μπλα, γιατί έτσι. Και στο τέλος, να έρχεται τώρα κάποιος σε μένα και να με ρωτάει, ξέρεις, το market είναι trendy, αγοράζω εδώ, πώς κάνω manage το trade, και εγώ θα σου πω ακριβώς τώρα, κοίτα, εγώ από τη στιγμή που αγοράζω χαμηλά και είναι trend το market, εγώ δουλεύω run and gun ή gun and run, δηλαδή θα αφήσω το trade να παίξει, δεν θα του βάλω limit. Ας πούμε, αν το trade θα πάει 100 pips, θα είμαι μέσα στα 80 pips. Αν το trade θα πάει 20 pips, μπορεί να είμαι break even. Δηλαδή, αν το trade πάει 40 pips, μπορεί να είμαι πάλι break even. Γιατί θα αφήσω την πιθανότητα να παίξει, να μου δείξει τι θα γίνει, αφού δεν ξέρω τι θα γίνει. Πώς μπορώ να το προκαθορίσω, ποια είναι. Μπορώ να προκαθορίσω την αρχή, αλλά το τέλος δεν μπορώ να το προκαθορίσω. Δηλαδή. Νομίζω ότι μου απάντησες την ερώτηση λέγοντας το ότι είναι μοναχικό και τώρα πας, επειδή σε έχω χάσει λίγο για το αναδείγμα της σκέψης, ας πούμε. Και πιστεύω ότι αν κάτσει, ας πούμε, οποιοςδήποτε θα έρθει, ξέρω εγώ, για να κάνει, ξέρω εγώ, ένα mentorship program ή οτιδήποτε, πρώτα τους λέω, θα έρθείτε σε ένα introductory session δωρεάν, δεν πληρώνεις κάτι, θα κάνουμε ένα Zoom δωρεάν, πάντα 15 λεπτά, αλλά πάει, ξέρω εγώ, 30-40 λεπτά. Θα μου δείξεις τι κάνεις, θα δω πώς μπορώ να σε βοηθήσω και εκεί πέρα θα σου εξηγήσω πώς δουλεύω, τις στρατηγικές που ακολουθώ και αν σου κάνω, εκεί θα δουλέψουμε μαζί. Αυτό δεν είναι... Πάρε μόνο στο σακί. Ναι. Θέλω να δεις αν σου κάνω, αν μπορείς να με καταλάβεις. Δεν θέλω ούτε να... ας πούμε για ξέρω εγώ πόσα ευρώ να χάνω ούτε το χρόνο μου ούτε το χρόνο σου, δεν με ενδιαφέρει αυτό, δεν είμαι ούτε YouTuber. Αν πεις στο YouTube μου έχω 80 followers, ας πούμε, έχει το YouTube κανάλι όλους και όλους, γιατί μπορεί να βάλω ένα βίντεο να πιάσει 10 views, 30 views, πότε θα πιάσει, ούτε ξέρω. Δεν ασχολούμαι με αυτά, ούτε YouTuber είμαι, ούτε τίποτα.
Απλά οι πληροφορίες που βγαίνουν προς τα έξω. Ας πούμε, έχω screenshot εχθές μου έστειλε ένας. Ναι, μου έστειλε ένας χθες, μου λέει ας πούμε όπως δίνεις τα order blocks και τα επίπεδα και έτσι, ας πούμε βγήκε η τιμή ακριβώς, πήρα το trade και είμαι μέσα ακόμα και πάω. Αυστραλέζικο δολάριο US dollar και πάει. Short. Ας πούμε, για μένα αυτές είναι οι επιτυχίες. Ναι. Το να έρθεις να κάνεις ένα mentor program μαζί μου ή ξέρω εγώ να έρθεις να γνωριστούμε να κάνουμε, εντάξει, πόσα θα κάνεις, πόσα sessions θα κάνεις, 3, 6 sessions, 10 sessions. Μετά είναι το πώς εσύ αντιλαμβάνεσαι ότι θες κάποιον να είσαι accountable, είναι η σχέση χτίζεται, είναι προσωπική σχέση, ας πούμε. Όχι, το accountability είναι απίστευτα σημαντικό. Δηλαδή από αθλήματα μέχρι σε διατροφολόγο, αν πας στο γυμναστήριο, δηλαδή τα πάντα. Ναι. Ας πούμε, γιατί να μην υπάρχει και στο trading. Εγώ πραγματικά σου λέω έντιμα, ειλικρινά στο λέω, με το χέρι στην καρδιά. Μακάρι να είχα κάποιον που ήταν διατεθειμένος και δεν το λέω για να to overqualified myself, nothing at all. Και στο λέω, ας πούμε, στο Ευαγγέλιο στο λέω αυτό. Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος. Όχι ρε φίλε. Φίλε, όχι. Μακάρι να είχα κάποιον σαν εμένα όταν ξεκίναγα trading. Εγώ αν είχα κάποιον σαν εμένα που να μπορεί να μου πει την πραγματικότητα και να μην μου βάζει, ξέρεις, απλά στο μυαλό θα βγάλουμε 15.000, θα βγάλουμε 20.000 αυτό το μήνα και να πάει και να μου δείχνει accounts που κάνουν 15-20.000 σε ένα trade και να μην μπορείς να ελέγξεις αν είναι demo account γιατί τυχαίνει να είναι αυτός και broker. Και πιάσες αυτό που σου είπα. Να είναι ο broker αυτός που κάνει τα τέτοια, αυτό ήταν τελείως anyway. Τελείως, πώς το λένε, risk, πώς λέγεται, αντικρώμενα συμφέροντα, πώς λέγεται. Conflict of interest. Ναι. Έχει κάποιες αξίες που πρέπει να κρατιόνται. Και στο τέλος της μέρας, να σου το πω έτσι, δεν θα γίνουν όλοι traders. Και αν μου λες τώρα, καλά ρε Θόδωρα, τι λες, ας πούμε, εσύ πρέπει να πουλάς, πρέπει να λες, δεν είναι έτσι. Δεν είναι όλοι που θα γίνουν traders, γιατί πολλοί θα μπουν να δοκιμάσουν, όπως εγώ για παράδειγμα ποτέ δεν θα γίνω ένας σεφ. Γιατί έτσι αυτός είναι ο Θόδωρος. Κοίταξε, να σου πω και εγώ τη δικιά μου εμπειρία πάνω σε αυτό. Καταρχήν, ένα πράγμα που δεν καταλαβαίνω είναι ότι όταν πιθανότατα, σου λέω κάτω από αυτό το βίντεο, θα υπάρχει πολλοί κόσμος και παιδιά, αν το ακούσετε και συμφωνείτε, πείτε μου αν όντως θα ρωτούσατε αυτό. Παιδιά, γιατί φαίνεται τέτοιους και είναι wannabe traders και εγώ δεν ξέρω τι και μπλα διάφορα. Κρίνουμε όλοι γενικότερα πριν να εξετάσουμε όλα τα δεδομένα ή οτιδήποτε. Γενικότερα, εγώ είμαι της άποψης το ότι εάν παρακολουθείς κάποιον οποιοδήποτε, δηλαδή έχω δει διάφορα courses τα οποία ας πούμε έχουν βγει σε διάφορες σελίδες, αυτός είναι scammer, είναι έτσι, είναι αλλιώς κτλ. Δεν βγάζει τα PNL του κτλ. Έχοντας δει το course, προφανώς εντάξει, μιλάμε και για λογικά πλαίσια. Έτσι, αν το course κάνει 10.000 και ο άλλος είναι τελείως scammer και εγώ δεν ξέρω τι, όλα αυτά που κάνουν, όλα τα red flags τα τικάρει, εκεί θα πεις: OK, δεν χρειάζεται να πάω. Αλλά εάν έστω πιστεύεις ότι έχει κάποιο value ή έστω ξέρω από πίσω, κάνοντας το κάτι θα πάρεις. Και γενικότερα είμαι της άποψης ότι όποιον και να καθίσεις και να μάθεις από αυτόν, δεν πρόκειται να κάνεις το ίδιο πράγμα. Σε καμιά περίπτωση. Δηλαδή δεν είσαι ο ίδιος άνθρωπος. Δεν πρόκειται να κάνεις το ίδιο πράγμα. Ακόμα και αλγοριθμικό να καθίσεις και να μάθεις, δεν θα κάνεις το ίδιο πράγμα. Και να σου πω εγώ την αλήθεια, εγώ με τις σπουδές μου κτλ. Εστιάζω στο quant, εστιάζω στο αλγοριθμικό κτλ. Δεν θα κάνω ποτέ τον ίδιο αλγόριθμο με κάποιον. Γιατί δεν μου αρέσει, πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω καλύτερα. Πιστεύω ότι δεν έχει βάλει διάφορα πράγματα που θα ήθελα εγώ να έχει. Για το χύψη λόγο δεν θα είναι το ίδιο. Οπότε δεν έχει κανένα νόημα να λες ότι να κρίνεις γενικότερα από το περιτύλιγμα ή να κρίνεις πριν καν να έχεις όλες τις μεταβλητές. Κατ' εμέ είναι αυτό. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπες. Πολλά από αυτά δεν ξέρω γιατί. Απλά δεν πιστεύω ότι είναι τόσο
Όχι, εγώ πιστεύω. Πάνε στο προηγούμενο βίντεο που είχαμε κάνει, από κάτω είναι ένα σχόλιο που λέει γιατί φέρνετε, ξέρω εγώ, traders wannabe και δεν αξίζει να φέρετε κάτι τέτοιο. Κάπως έτσι το λέει ο. Sorry, δεν ναι. Anyways, ο χρήστης αυτός που το πόσταρε, έχω παρατηρήσει ότι ποστάρει, βλέπει τα βίντεο κτλ. Με όλη την καλή διάθεση. Του λέω ότι καταρχήν, εντάξει, παιδιά, μιλάμε για το ελληνικό YouTube, έτσι. Δεν είναι ότι έφερα το Θεόδωρο εδώ πέρα τώρα και πίσω από τις σκηνές με πλήρωσε για να διαφημίσει το coaching και εγώ δεν ξέρω τι. Καλύτερα. Όχι, παιδιά, δηλαδή. Αν είναι δυνατόν. Να κάνω 2 comments σε αυτά. Είναι πολύ ωραία αυτά που λες και πολύ πραγματικά. Το πρώτο comment είναι το εξής. Εγώ πιστεύω ότι όποιος θα κάτσει μαζί μου και με τον οποιοδήποτε για να μάθει 5 πράγματα ή να το χρησιμοποιήσει σαν accountability και τα λοιπά, να είναι μαθητής, να μην είναι follower. Δηλαδή, είναι σημαντικό αυτό. Άκουσέ με, πιάσε αυτά που θες να πιάσεις, δοκίμαστα, άκουσε τον άλλο, πιάσε αυτά που θες να πιάσεις, δοκίμαστα, δες τι δουλεύει για σένα. Μπορεί εγώ προσωπικά να μην δουλεύω για σένα, αλλά να δουλεύω να είμαι καλός για κάποιον άλλο. Δεν μπορούν όλοι να συνταυτιστούν με όλους. Δεν μπορούν όλοι που μας ακούν να συνταυτιστούν μαζί μου. Άλλοι μπορεί να νομίζουν ο Θεόδωρος είναι πολύ aggressive. Πρέπει οι traders να καταλάβουν σε κάποια φάση ότι όταν κάνεις trading πρέπει να έχεις απέτηση να είσαι πειθαρχημένος για να βγάλεις λεφτά όταν αποδεχτείς τη φύση του trading ή για τον οποιοδήποτε λόγο. Πρέπει να είσαι aggressive με το να προστατεύεις τα λεφτά σου. Τα χρήματα σου είναι σημαντικά. Τα χρήματα που βάζεις κάτω για να κάνεις ένα trade είναι πολύ σημαντικά και πρέπει να τα σέβεσαι είτε αν είναι $1 είτε αν είναι $1.000.000. Δεν έχει σχέση το ποσό. Είναι η συμπεριφορά σου και το attitude σου προς το ποσό που χρησιμοποιάς. Ναι, είναι σαν να πηγαίνεις σε ένα φροντιστήριο. Δηλαδή, αν πηγαίνεις σε ένα φροντιστήριο και βλέπεις ότι δεν μαθαίνεις ή δεν κάνεις και δεν σταματάς. Ακριβώς. Και το δεύτερο σχόλιο, είναι το εξής. Τα άτομα που κάνουν αρνητικά σχόλια, κατ' εμένα, άποψη μου πιστεύω, είναι τα άτομα που όντως ψάχνουν κάτι και είναι τα άτομα που όντως θέλουν, προσπαθούν να βρουν μια λύση σε αυτό που τους απασχολεί στο trading. Δεν τους κατακρίνω σε καμιά περίπτωση. Γιατί να μπει στο attitude, γιατί να μπει στο τρυπάκι, ας πούμε, ο άλλος να ξεκινά να γράφει αρνητικά σχόλια σε κάτι. Σημαίνει κάτι έχει μέσα του. Έχει περάσει μια εμπειρία, ίσως με κάποιον trader, με κάποιο coach, με κάποιο πρόγραμμα, ας πούμε, που νόμιζε ότι, ξέρεις, αυτός έχει Ferrari, αυτός φοράει Rolex, αυτός κάνει έτσι, αυτός φοράει Hublot, και μετά να βλέπει, κάνουν ένα podcast και έχουν αυτόν το τέτοιο εδώ πέρα, το Market Mind Mastery και μιλάει, και αυτός όπως τον άλλο είναι και ξέρεις, είναι ο πόνος που βγαίνει προς τα έξω από μια προηγούμενη εμπειρία. Και είναι εντάξει, it's okay. Δεν μπορεί κανείς νομίζω να κάνει κάτι, είναι απλά αυτός που ενδιαφέρεται πραγματικά, never give up. Πρέπει να συνεχίσει, να δοκιμάσει, όπως και εγώ δοκίμασα. Έκατσα με αρκετούς coaches, με traders, αγόρασα πάρα πολλά, επένδυσα πάρα πολλά, γιατί ήθελα να, ξέρεις, έβλεπα ο ένας δεν μου κάνει, μετά, ξέρεις, έρχεται η φάση που όλα σιγά σιγά παίρνουν τον δρόμο του. Κοίταξε όμως και από την άλλη μεριά, για να μην λέμε μόνο από τους χρήστες, από τη μεριά των χρηστών. Δηλαδή, από την άλλη μεριά, πηγαίνεις, κάνεις ένα, ξέρω εγώ, coaching, οτιδήποτε, και λες, ξέρω εγώ, δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει για μένα, ίσως να εννοείς, αλλά τέλος πάντων δεν δουλεύει. Και γυρνάει ο άλλος και λέει, ξέρω εγώ, δεν είναι ότι δεν δουλεύει, εσύ δεν μπορείς, ξέρω εγώ, φάση. Ο coach ή ο educator. Αυτό είναι τελείως χαζομάρα. Εννοείται. Αν έρθει κάποιος, καταρχήν το coach πρέπει να είναι, πώς το λένε, δυναμικό. Πρέπει να προσαρμόζεται σε αυτόν που θα το κάνει και να έχει και στήριξη. Αν από εκεί και πέρα το εφαρμόσει και δεν λειτουργεί, κάποια στιγμή πρέπει και ο coach να παραδεχτεί ότι ξέρεις, δεν λειτουργώ, ρε φίλε, δεν το έχω, κάτι κάπως έτσι. Ναι, βεβαίως.
Και νομίζω ότι οι educators οι οποίοι δίνουν πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στο marketing, αυτό είναι που κατευθείαν για μένα είναι red flag. Δηλαδή, όχι ρε φίλε, όχι. Είναι μερικοί, περίμενε λίγο. Είναι μερικοί οι οποίοι όντως έχουν μεγάλες εταιρείες και μπορεί να λειτουργούν και να είναι πραγματικά trader κτλ. Γιατί έχω ακούσει από άτομα που τους γνώρισαν ότι κάνουν πράγματα. Δηλαδή, ας πούμε, είναι το μεγαλύτερο κανάλι, να πω, αμερικάνικο. Ο τύπος αυτός, δεν θα αναφέρω όνομα, έχω γνωρίσει τύπο που το γνώρισε και είπε ότι είναι πραγματικά παθιασμένος με αυτό που κάνει, αλλά ταυτόχρονα το βλέπει στο κανάλι του είναι τελείως marketing. Σε αυτό το επίπεδο, όταν είσαι σε τέτοιο επίπεδο, ότι έχεις πολύ μεγάλο κανάλι κτλ., μπορώ να δεχτώ ότι είσαι full marketing, γιατί η επιχείρηση του education, το subsidiary, ξέρω εγώ, πάει καλά και βάζει και λεφτά στο marketing κτλ. Όταν όμως δεν είσαι σε τέτοια επίπεδα και είσαι ο χυψή και είσαι full marketing, αυτό είναι red flag για μένα. Ναι, αφού θέλεις ένα-δυο άτομα να σου βάλουν την πραγματικότητα προς τα έξω, νομίζω. Ένα red flag ακόμα, στο λέω ειλικρινά, είναι η τιμή. Για παράδειγμα, έχω δει πάρα πολλά courses οτιδήποτε που έχουν εξωφρενικά τρελές τιμές. Θα το πάρω παράδειγμα, θα συγκρίνω γενικότερα όλο τον κόσμο. Γιατί ας πούμε μιλάω αγγλικά και τα λοιπά, οπότε θα συγκρίνω και το αγγλόφωνο κοινό. Και θα πας να δεις ο Τζον Μπόλιτζερ, ο Λάρι Βίλιαμς, ο οποιοσδήποτε, ξέρω εγώ, οι μεγάλοι της αγοράς που είναι respected, ας πούμε, στον χώρο, έχουν courses που, ξέρω εγώ, κοστίζουν χ. Όταν εσύ, ο Κώστας, ο Μίτσος, ο Κίτσος, δεν ξέρω και εγώ ποιος, έχεις ένα course το οποίο κάνει πάνω από αυτές τις τιμές, φίλε, όχι. Με κανένα λόγο. Σωστό. Πρέπει δηλαδή να έχεις κάποιο γνώμονα για να θέτεις ένα pricing. Από εκεί και πέρα, αν πεις ότι έχεις ένα λογικό pricing, να το δεχτώ ότι ξέρεις ή αξίζει, ξέρω εγώ, το value που δίνεις κτλ. Γιατί αν πάω εγώ και βάλω τώρα ένα course και πω ότι 10.000, ποιος είμαι εγώ για να σου πω? Δηλαδή, αν ο Λάρι Μακμίλαν έχει για τα options, ξέρω εγώ, κοστίζει $500, ποιος είμαι εγώ να σου βάλω 10.000? Δηλαδή, κατάλαβες, μπαίνεις στο χώρο. Εγκληματικά αυτά, φίλε. Ναι, μπαίνεις στο χώρο, είσαι ουσιαστικά ανταγωνιστής εκείνου ο οποίος είναι φτασμένος κτλ. Και εσύ θεωρείς ότι το δικό σου έχει παραπάνω αξία. Ναι. Αυτό είναι red flag για μένα. Και δεν θες να σου πω πόσα πλήρωσα εγώ σε course στην αρχή? Καλά, ναι. Κοίταξε, θα σου πω και εγώ ένα πράγμα. Όταν είχα πρωτοέρθει στην Ελβετία, ήταν κάποιοι οι οποίοι κάνανε forex. Και ήμουν σε φάση, ήταν η πρώτη μου επαφή με κάποιον ο οποίος είναι educator, γιατί πιο πριν ήμουν απλά μόνος μου, έψαχνα και έκανα και πειραματιζόμουν. Ναι. Τέλος πάντων, κάνω ένα course και πάω εκεί πέρα και δεν θυμάμαι πόσο ήταν, αλλά ήταν ακριβό. Και ήμουν σε φάση, θέλω να το κάνω, επειδή μέχρι εκείνη τη στιγμή μιλούσα με τράπεζες, με αυτή την τράπεζά μου κτλ. Και ήμουν σε φάση, πώς μπορώ να κάνω trading, ποιες είναι οι πλατφόρμες κτλ. Και δεν ξέραν ούτε αυτοί οι advisor, ας πούμε, της τράπεζας να μου πούνε ότι ξέρεις, κάνε εκείνο και τ' άλλο. Ναι. Και βλέπω αυτό το course, ξέρω εγώ, αυτών των τύπων, και είμαι σε φάση, θέλω να κάνω ένα course. Θέλω να κάνω αυτό το πράγμα. Παίρνοντας το course, λέγανε, η τιμή είναι αυτή και άμα φέρεις ένα φίλο σου θα πληρώσεις τα μισά. Και εκείνη τη στιγμή που πάω να γράψω το τέτοιο, βλέπω έναν τύπο δίπλα, ο οποίος γράφει το όνομά του και είναι Έλληνας. Αμά! Και πηγαίνω στα ελληνικά και του λέω, θα καλέσω εσένα για φίλο, μην το υπογράφεις αυτό και θα πληρώσουμε από μισά. Wow! Σοβαρά! Ναι. Άντε ρε! Και μου λέει μέσα. Φεύγει αυτός το σκίζει το χαρτί του, φεύγει. Γεια σου Μινά, το ακούς? Ναι. Και πληρώνουμε από μισά και κάνουμε το course. Λέω, έκατσε φοβερά, ήταν πώς το λένε, το κάρμα, ξέρω, δεν ξέρω πώς να το πεις. Ναι. Ήταν ωραίο αυτό. Δεν ήταν κάτι το οποίο όμως το course αυτό τέριαζε σε μένα. Ήτανε forex τελείως και ήτανε ψιλοσκάλπινγκ και τα λοιπά. Δεν μου τέριαξε καθόλου. Γενικότερα το forex, όποτε το δοκίμασα, δεν μου τέριαξε. Οπότε δεν ασχολούμαι γενικότερα με το forex. Μ' αρέσει να το μαθαίνω εγκυκλοπαιδικά, ας πούμε. Γιατί τα μάκρο και τα λοιπά. Ναι. Και αυτή ήταν η εμπειρία μου. Δηλαδή, γενικότερα πρέπει να δοκιμάσεις, πρέπει να μην κρίνεις πράγματα χωρίς να έχεις τις πληροφορίες,
Προφανώς πρέπει να έχεις μια checklist από red flags και να κρίνεις αν πληρεί αυτό που βλέπεις όλα τα red flags, και αν τα πληρεί να μην το πηγαίνεις. Έχεις λίγο και το gut feeling, αλλά όποιος πάει να διδάξει δεν είναι απαραίτητα, ξέρω εγώ, πάει να σου κλέψει τα λεφτά. Και επίσης, αν το κάνουν και οι μεγάλοι, γενικότερα θα πω ένα που είχα ακούσει από έναν μεγάλο, λέει ότι το trading, ναι μεν καλό χρυσό, αλλά είναι πολύ volatile. Δηλαδή τα returns που θα πάρεις είναι πολύ volatile. Μπορεί ένα μήνα να είσαι, ξέρω εγώ, τέλεια, το δεύτερο μήνα τέλεια, το τρίτο μπορεί να είναι σε μείον. Κανένα επάγγελμα γενικότερα δεν είναι τόσο volatile στα returns του. Και λέει αυτός, εγώ το κάνω απλά για να έχω κάτι πιο σταθερό στο πλάι, κάνοντας trading. Δεν θυμάμαι από το άκουσα, αλλά ήταν μεγάλος αυτός που το άκουσα. Ήταν respected της αγοράς, μεγάλο όνομα. Και λέω ναι, make sense, απόλυτο δηλαδή να το κάνεις. Όπως είπες, είναι και το socializing που χρειάζεται να κάνεις, είναι και μοναχικό κτλ. Δηλαδή το socializing. Πάρα πολύ μοναχικό, ρε φίλε. Δεν μπορείς να. Το socializing και αυτός ο λόγος είναι που κάνω και το podcast. Δηλαδή μου αρέσει να μιλάω αυτά τα θέματα. Και αυτός είναι ο λόγος απόλυτα για να κάνω αυτό. Γιατί δεν έχεις να μιλήσεις με κάποιον άλλον όταν είσαι freelancer, trader, ας πούμε, κτλ. Μόνο με τον υπολογιστή μιλάς. Αυτά ήθελα να πω ακριβώς. Αυτά ήθελα να πω από τη μεριά μου, γιατί πολλά έβλεπα από αυτά και πώς το λένε, μου ξυνίζανε εντός εισαγωγικών. Θέλω μόνο ένα πράγμα. Γιατί νομίζω μου είχες πει στο chat ότι έχεις κάνει και ένα code το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσουν και οι users. Δηλαδή, εντάξει, ήρθε εδώ πέρα ο Θόδωρος εκπροσωπώντας το Markets Mind Mastery, okay? Έχει ένα promo code που το έχει κάνει απλά για τους ακροατές του podcast. Παίρνετε 40% off από τα sessions που θα κάνετε, αλλά θέλω να μου κάνεις μια χάρη εμένα. Θέλω να κάνεις δωρεάν session για το χρήστη που έγραψε εκείνο το comment στο προηγούμενο μας βίντεο. Με αγάπη και ευχαρίστηση. Αν θέλει, νομίζω Malmsteen εσύ ήσουνα, αν θέλεις από μένα δωρεάν ένα course, ένα session κτλ. Με τον Θεόδωρο, έτσι απλά για να σου φύγει η περιέργεια. 100%. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Τα sessions είναι ωραία. Οι τιμές αναγράφονται, είναι ξεκάθαρα. Δεν είναι, ας πούμε, έρχεσαι και κάνεις inquiry και να σε δω. Είναι ξεκάθαρα, οι τιμές είναι εκεί, υπάρχουν. Βέβαια, το δικό σου το pricing model, συγγνώμη που σε διακόπτω, έχει ένα κακό. Όταν βλέπεις ένα course το οποίο είναι structured, λες θα πάω και θα κάνω αυτό. Όταν όμως το δικό σου είναι per session, γιατί αγοράζει κάποιο session, εμένα προσωπικά, ακόμα και εμένα, δηλαδή που έχω κάποια εμπειρία, δεν μου είναι ξεκάθαρο το OK, θα κάνω session, τι θα πάρω. Δηλαδή, νομίζω δίνεις πάρα πολύ μεγάλο βάρος σε αυτόν που θα έρθει να πάρει το session, στο να ξέρει τι θέλει. Έχω κάποια καλή, να το διευκρινίσουμε. Έχει descriptions από κάτω, όμως εγώ πολύ λίγοι είναι αυτοί που κλείσαν sessions χωρίς να κάνουμε ένα free introductory session. Γιατί στην αρχή έχω να κάνει book όποιος θέλει και χωρίς καμία δέσμευση να κάνει free introductory session για 15 λεπτά, 15-20 λεπτά πόσα του έχω. Γιατί πρέπει αντί να του στέλνω email και να μου λέει τι κάνω και τι έκανε, ξέρω, να μπούμε σε ένα call, δείξε μου λίγο τι κάνεις, δείξε μου λίγο που είσαι, θα σου κάνω 2 ερωτήσεις στο chart, θα καταλάβω ένα περίπου που εστιάζεσαι, θα καταλάβω τι χρειάζεσαι και από εκεί πέρα θα σου εξηγήσω πώς θα δουλέψουμε. Αν σου κάνει, πας και κλείνεις sessions. Αν δεν σου κάνει, ευχαρίστηση που τα είπαμε. Έτσι. Ξεκάθαρα πράγματα. Και ο λόγος που έβαλα τα free sessions, αν και δεν τα είδα σε άλλα website να βάλουν, ξέρεις, κάνε ένα free session, είναι γιατί πραγματικά νευρίαζα εγώ όταν ξεκίνησα να κάνω trading και ήθελα να κάνω και ήθελα να κάνω coaching και θες μισή ώρα πληρώνεις, θες μια ώρα πληρώνεις και λέω ρε Χριστιανέ μου, ας πούμε, τι αφού είσαι trader, αφού γιατί δεν κάνει ένα 15 λεπτά, 20 λεπτά, ας πούμε, τι σου στοιχίζει. Ναι. Και για να το εξηγούμε, να είμαστε ξεκάθαροι, μετά από 12 χρόνια τώρα έκανα το website, έτσι, η Market Minds Mastery
πριν 6 μήνες δημιουργήθηκε. Και εγώ έχει 12 χρόνια που είμαι στο industry, που κάνω trading. Τα coachings και αυτά ξεκίνησα από το Fiverr, νομίζω ήταν πέρσι ή πρόπερσι, νομίζω, κάπως έτσι. Και τη Market Minds Mastery για να δουλεύει έτσι πριν 6 μήνες ξεκίνησε η Market Minds Mastery. Γιατί δεν μπαίνω στο trading και δεν ξεκίνησα το trading για να κάνω coaching και τα λοιπά, σε καμία περίπτωση. Κοίταξε, και να σου πω λίγα πράγματα. Το βιογραφικό σου, ο χαρακτήρας σου γενικότερα και τα λοιπά, είναι αυτός που είπα δηλαδή όταν μου είπες να κάνουμε το επεισόδιο, είμαι σε φάση ο άνθρωπος θέλει να δείξει και το site του και τα λοιπά, γιατί όπως το είπες τώρα το έχεις φτιάξει. Ο χαρακτήρας σου και το background σου και τα λοιπά ήταν αυτό που μου είπε, που με έκανε να πω ότι ξέρεις, έλα να κάνουμε το επεισόδιο και βάλε και το site σου και τα λοιπά. Ναι. Και να κάνουμε και επεισόδιο, όπως είπες, στην αρχή για δεύτερη φορά. Έχουν έρθει κι άλλοι, έχουν έρθει κι άλλοι οι οποίοι είχαν πράγματα να πουλήσουν. Αλλά κάποιο red flag είχα εγώ μέσα μου, δεν ξέρω και εγώ τι, που είπα ότι ξέρεις, θα κάνουμε απλά το διάλογο και τα λοιπά, θα σεβαστώ την άποψή σου, θα μου πεις αυτά που θέλεις να μου πεις, αλλά δεν θα πάω παρακάτω. Εσένα το background και τα λοιπά, μου είπαν ότι ξέρεις, τουλάχιστον αυτά που λες ξέρεις τι λες, και με αυτά που έχουμε πει ξέρεις τι λες. Γι' αυτό κάναμε και το δεύτερο επεισόδιο. Ευχαριστώ για αυτό, δεν κάνω το σκεφτεί έτσι. Να σου πω κάτι, και σήμερα αν δεν ανέφερες για τη Market Minds Mastery, ούτε καν θα άνοιγα το στόμα μου, γιατί λέω αφού δεν είμαι εδώ για αυτός, δεν υπάρχει κάτι, ας πούμε, δεν είμαστε εδώ για τη Market Minds Mastery, είμαστε εδώ για να κάνουμε το επεισόδιο, να εξηγήσουμε 2 πράγματα, ας πούμε, γιατί έχει αντίκτυπο και για τον beginner trader και για τον experienced trader. Τώρα, εντάξει, αν κάποιος θέλει να μας βρει στη Market Minds Mastery, μας βρίσκει. Αν χρειάζεται κάποια καθοδήγηση. Επειδή μου είπες και για το κουπόνι και τα λοιπά, γιατί εσύ πρότεινες και το επεισόδιο, είπες φάση, πρότεινε το επεισόδιο, ενδιαφέρον θέμα, θα πάμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Αλλά μόλις έχει κάνει το site και έχει και κουπόνι. Ευχαριστώ για αυτό πάντως. Ευχαριστώ. Ειλικρινά δεν το σκέφτηκα έτσι. Σε καμιά περίπτωση. Και το λέω έντιμα αυτό. Σε καμιά περίπτωση. Να είσαι καλά, το εκτιμώ ιδιαίτερα. Και παιδιά, και εσείς που ακούτε, αν όντως έχετε κάποιο red flag, αν έχετε όλες αυτές οι απορίες που λέτε, ξέρω εγώ, αυτός τι τον έφερε αυτόν και εγώ δεν ξέρω τι, όλα αυτά τα πράγματα, σχολιάστε τα από κάτω και ας μπούμε σε διάλογο. Γιατί καταρχήν έχετε δει ότι το κάνω το κανάλι, εντάξει, είναι στο finance κομμάτι, τα βίντεο κρατάνε 1,5 ώρα, δεν είναι ό,τι πιο popular. Δηλαδή δεν κάνω shorts, δεν κάνω 1.002 πράγματα που υποτίθεται ότι αν είσαι marketer θα μπορούσε να τα κάνεις. Δεν με ενδιαφέρει να μπω στο marketing κομμάτι. Οπότε όσοι έχετε αμφιβολίες, red flags, οτιδήποτε και καλοπροαίρετα, γράψτε από κάτω στα σχόλια να επικοινωνήσουμε. Δεν είμαστε εταιρεία εδώ πέρα. Μην βλέπετε από την Αμερική που άλλος έχει μια εταιρεία και είναι απρόσωπη και δεν μιλάει και δεν κάνει. Γράψτε τα από κάτω να επικοινωνήσουμε. Και ο Θόδωρος θα είναι από κάτω, θα απαντάει. Έχω δει και έχεις γράψει και εσύ κόμματα από κάτω. Οπότε γράψτε τα από κάτω να πούμε σε διάλογο. Εντάξει, παιδιά, η κοινότητα του finance και ειδικά στην Ελλάδα είναι πολύ μικρή. Είναι πολύ μικρή για να κάνεις αμερικανίες που κάνουν έξω. Οπότε, να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Τώρα μου έρχεται και απλά νομίζω οι ακροατές θα το κρίνουν αυτό. Ναι, πες. Επειδή τα πάντα που κάνω, ας πούμε, είναι στα αγγλικά, γιατί έτσι ξεκίνησα, θα ήταν μήπως ενδιαφέρον να ξεκινήσω να βάζω έτσι βίντεο και τέτοια στην ελληνική γλώσσα, ή να κάνω ένα course, να γράψω, ας πούμε, ένα course έτσι λίγο με σύντομο course, τέλος πάντων, στα ελληνικά, ή να βγάλω κάποια βίντεο, ας πούμε, τέλος πάντων στα ελληνικά, να εξηγήσω 5 πράγματα. Θα ενδιέφερε τον, επειδή δωρεάν θα το κάνω, δεν θα χρειάζω τίποτα για να το κάνω. Ναι, αυτό εγώ δεν μπορώ να το κρίνω, οπότε παιδιά γράψτε από κάτω το comment, απαντήστε στον Θόδωρο για feedback. Απλά ξέρετε, θα έχουν αυτή την κυπριακή
ηχό, ας πούμε, όπως ακούγεται τώρα. Εντάξει, μόνο. Το και θα το χρησιμοποιώ, εννοείται. Δεν θα λέμε το και, αλλά το και θα χρησιμοποιώ. Όμως, ξέρεις, θα σκέφτεται άλλος. Πού είναι αυτό. Εντάξει, οι προφορές είναι ωραίες. Είναι ωραίες οι προφορές. Και παιδιά, εάν κάποιος θέλει ακόμα και πιο άμεση επαφή, στο Discord του Polyview, FF Project, αν πάτε και τα λοιπά, ίσως να αφήσω και link από κάτω. Κάνουμε εκεί πέρα ένα call έτσι γενικού περιεχομένου, μία στο τόσο, όποτε μας έρθει και τα λοιπά. Ελάτε και πείτε και εκεί τις απορίες. Εκεί είναι περί ανέμων και υδάτων. Μπαίνουμε σαν κοινότητα και μιλάμε για μετοχές, για stocks, οτιδήποτε. Εάν κάτι σας... Κάνω και εγώ join εκεί πέρα, δεν το ξέρω. Έλα, ναι. Αν κάτι σας ξενίζει, παιδιά, ελάτε εκεί πέρα και συζητήστε το όμορφα και ωραία, ξέρω εγώ, με την κοινότητα και με εμάς και οτιδήποτε. Δεν είμαστε εταιρείες. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Εννοώντας αυτοί οι πολυεθνικές ή απρόσωπες οι εταιρείες ή οτιδήποτε. Αυτό από μένα. Ήταν κάποια πράγματα τα οποία τα σχολίαζα μέσα μου, αλλά ήθελα να τα πω. Μου έδωσε την ευκαιρία να τα πω. Και κάναμε και το επεισόδιο. Μου άρεσε το επεισόδιο. Απλά να ξέρεις ότι θα κόψω μερικά πράγματα, γιατί νομίζω ότι πήρε το κύριος μέρο πολύ χρόνο και γράφουμε τώρα 2 ώρες, ας πούμε. Οπότε ίσως κάποια πράγματα να τα κόψω για να γίνει έτσι λίγο πιο κλειστό. Και να σκεφτείτε ότι στην αρχή ήθελα να κάνουμε επεισόδιο 30 με 40 λεπτά. Ναι. 30, 40, 50 λεπτά είπαμε. Ναι. Είχε και πιο έφευτο είχαμε πει. Οπότε, παιδιά, ό,τι θέλετε γράψτε στα comment από κάτω. Κάντε like, subscribe, αν σας άρεσε το περιεχόμενο κτλ. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ, Θόδωρε, που ήσουν εδώ πέρα. Ευχαριστώ για το content που με είχατε στην εκπομπή. Να είστε καλά. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά. Καλή συνέχεια. Sweet Benji's Podcast.